τον καφέ μου το πρωί. Έτσι διακριτικά κλείνει. Καλημέρα. Να τους ακούσουμε τι λένε. Καλημέρα λέμε. Τι έλεγε το χαρτάκι. Καλημέρα. Καλά. Καλημέρα. Καλά τα λέω. Καλά τα λέω. Γιατί ακούμε. Το δείχνει το μάγουλο. Σ' άρεσε αυτό. Λίγο πιο δυνατά ακούγες από εδώ. Πήγα να σου πάρω κάποια χαρίκια. Ωραία, αλλά δεν είναι. Νάτο, νάτο. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Από την εφορία τηλεφωνούμε. Γεια σας. Καληνύχτα. Από την εφορία Αττικής τηλεφωνούμε. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Δεν χαλάει, αυτό είναι καλό. Φίλε, πόσο μου αρέσουν αυτές οι εκπλήξεις. Τις βλέπεις και η γυναίκα χαίρεται πιο πολύ από εμάς. Είναι αλήθεια. Είναι πιο ωραίο είναι το βλέπεις, αυτή η χαρά που έχει, από να το πάρεις. Εμείς, ξέρεις, είμαστε λίγο ανέκβρεστα, χαμογελάσουμε, αυτό, είμαστε και λίγο ντροπαλοί νομίζω έτσι. Η χαρά η δικιά μας είναι όμως όταν το σκεφτόμαστε και πάμε και το κάνουμε. Εγώ θα φάνε ναι. Λίγο. Εμένα αυτό, τι να τις ψωνίσω, να χαρεί. Εντάξει, τώρα αυτό ήταν κάτι το οποίο... Όχι, το ανατσάκολο. Ήθελα λίγο να επαναφέρω λίγο τη σχέση μας, γιατί είχε περάσει με κρυσούλα αυτές τις δύο εβδομάδες. Πώς ένιωσες με αυτή την έκπληξη? Τον άτιμο δεν το περίμενα. Νόμιζα ότι είχε βγει το πρωί για ψώνια για να μου πάρει καφέ. Δεν περίμενα να μου φέρει και αυτά. Μου φέρε το καφέ. Μου φέρε και καφέ. Έλα, γλυκούλη. Έλα, χθες δεν ήσουν καλά και είναι ωραίο αυτό που έκανε για να σε ανεβάσει την ψυχολογία σήμερα. Ναι. Με έκανε πολύ χαρούμενη αυτό. Τι σου έγραφε στην κάρτα? Έλα, πες μας. Έλα, μια οικογένεια είμαστε. Ένα χωριό. Ένα χωριουδάκι. Λογαριασμοί χώρια, ε. Έλα, πες. Κάτσε να πάω να πάρω την κάρτα, μην τη διαβάσει κρυφά. Βασικά δεν θα το μάθει κανείς. Μην αγχώνεσαι. Έλα, πες μας. Άτιμη. Άτιμη. Εσύ είσαι η πιο άτιμη. Πρέπει να γράφει κάτι καλό. Σίγουρα. Πολύ καλό. Είναι, ωραία τα λέει. Λοιπόν, πού είναι πάλι τώρα? Είχε βγάλει λόγο και ανοίγει. Λέει. Εγώ θα διαβάσω τη συνέχεια. Έχω δει να τι έχει. Σε ευχαριστώ που υπάρχεις στη ζωή μου και μου δίνεις δύναμη. Το ξέρω, σε έχω στεναχωρήσει τελευταία, αλλά θα κάνω τα πάντα για να είσαι ευτυχισμένη. Ο Μίκης σου. Έλα, μπράβο του. Συγχαρητήρια, καλημέρα. Μπράβο, μπράβο πάνω. Ωραίο, μου άρεσε πολύ. Δεν εκφράζονται τόσο εύκολα οι άντρες. Ναι, ισχύει. Πώς πάει ο έρωτας? Καλά. Δεν δουλεύεις. Παντρεύεται απόψε το βράδυ, μόνο αυτό έχω. Παντρεύεστε τόσο γρήγορα. Όλα τόσο γρήγορα. Ποιος είχαμε τα ακούει. Γιατί δεν το ξέρει. Γιατί δεν το ξέρει. Στο επόμενο επεισόδιο έγκυος η Μαρίνα. Τώρα αρχίζουμε τα καλά. Ήρεμα, ε. Τώρα το κεντρίζεις, ρε. Ήρεμα. Ωραία, ένα, δύο. Ένα, δύο, τρία. Καθυστερήσεις, ε. Ωραία. Τι κάνεις εσύ εδώ? Ήταν τυχαίο αυτό τώρα? Ήταν τυχαίο αυτό που βρεθήκαμε? Για πες, τι κάνεις, κατσάκα. Καταρχήν έχει που νιώθω ότι κρύβομαι εδώ. Κρύβεσαι, να το κάνουμε άκρη τότε. Για να το πάμε άκρη. Ωραία σου. Εμείς θα βάλουμε τον χρόνο εδώ. Σιγά να βάλουμε και χρόνο. Μπορείς να κάτσουμε και κάτω, να είμαστε πιο άνετα, τονίστε. Θα κάνουμε τον καναπέ τελειώς. Για πες. Για πώς. Τι κάνεις? Καλά. Σου λείψα καθόλου? Είσαι πολύ όμορφη σήμερα. Ευχαριστώ. Και εσύ. Ναι, κάτω τα κορίτσια με κοροϊδεύουν. Γιατί? Για μας. Τι μας λένε πάλι, τι λένε? Τι λένε, να πούμε στον Δημάρχο να φτιάξει ένα παιδικό δωμάτιο. Παιδικό δωμάτιο? Ναι, και καλά, επειδή είμαστε έτσι πολύ δηλωτικοί. Εντάξει, να κάνουμε τώρα. Ας τα παιδιά να λένε. Πλάκα κάνουμε, δεν νομίζω. Το ξέρουμε, ωραία.
Για πες, τι κάνετε. Ωραίο χρώμα αυτό. Μ' αρέσει. Ένα σου πει. Εγώ το κόσμο και πράσινο. Ναι, ναι. Να το ξέραμε. Ναι, συγγνώμη, συγγνώμη. Τι να πω. Ωραίο σκουλαρίκι. Και αυτό σου αρέσει. Ναι. Πάει με την μπλούζα σου. Να σου πει, και αυτό πριγκυπικό. Δεν είναι πριγκυπικό. Τι είναι. Αυτό είναι. Νομίζω από την παλιά εποχή. Από ποια εποχή θα έλεγα. Από τη ρωμαϊκή θα έλεγα. Εντάξει, μην το παρακάνεις αυτό. Ό,τι γουστάρω θα καρφωθούμε. Θα καρφωθούμε, θα χαλάσει το στρατηγική μας. Να χαλάσει. Θα χαλάσει. Να χαλάσει στρατηγική, πρόσεχε τι κάνεις. Πρέπει να ακολουθάμε το σχέδιο κατά πάσα. Πού κάνω, αγάπη. Εδώ που έχουμε έρθει και δεν μας ακούει κανείς, είμαστε οι δυο μας. Δεν υπάρχουν ούτε κάμπους, τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα, λοιπόν, άκου. Πρέπει να ακολουθάμε κατά βάση το σχέδιό μας, γιατί αλλιώς θα έχουμε πρόβλημα, θα μας καταλάβουν. Ναι, εντάξει, έχεις δίκιο, αλλά ξέρεις καμιά φορά, ρε παιδί μου. Μπαίνουμε, μπαίνουμε. Εντάξει, έφυγε. Για πες. Τρέχονται πάει εκεί πέρα και τρεκρέμονται και τα παιδάκια και τα παιδιά. Πρόσεχε πάνω στα φώτα, μην τα κάτσε. Πρόσεχε. Κάτσε. Κάτσε τα παιδιά. Πού θα τα βάλω τώρα να κάτσουνε. Αγάπη μου, πού τα έχεις, δεν είσαι πάνω σου, ρε μωρό μου. Ναι. Μη σε πάρει ο αέρας. Δεν με παίρνει, είμαι βαριά. Για πες, πού πας, βρε, με τη μήνη. Έφερε τη μαμά τους να τους κάνει παρέα. Α, αυτή είναι πιο, πιο μεγάλη. Όχι, δεν είναι μπεμπάκια αυτά. Δεν είναι. Δεν την έχω δει, την έχω καιρό να την δω. Σε ευχαριστώ πολύ. Μην ευχαριστείς. Είναι πολύ γλυκό αυτό εκ μέρους σου. Απλά νιώσω ότι πρέπει να το κάνω. Ότι πρέπει. Το αισθάνθηκα, εννοείται. Απλά πήγα εκεί και όταν ψώνιζα χαιρόμουν, γιατί ξέρω ότι θα χάρεις πολύ. Αλλά το ήταν κάτι για να σου πω ένα συγγνώμη για αυτές τις μέρες που ήμουν λίγο περίεργα. Ήμουν λίγο απότομος μαζί σου. Και επειδή έβλεπα ότι στεναχωριόσουν και δεν θέλω να στεναχωριέσαι. Καλά, δεν μπορείς να μου ψωνίσεις και να μου παίρνεις μπαλόνια και δώρα χωρίς να μου φωνάζεις. Εντάξει, μόνο. Άτιμε. Είναι πολύ όμορφα. Τα μπαλόνια ή αυτό. Και τα δύο. Αυτό κόστησε πολύ, δεν κόστησε αυτό. Εντάξει. Πονηρούλη. Πονηρούλη. Σε πώς ευχαριστώ είσαι. Πολύ. Είσαι καλά. Είμαι καλύτερα, ναι. Εντάξει. Εμένα ακόμα δεν μου έχει φύγει το μπρίξιμο. Φάγανε και τα κορίτσια και το φαγητό. Τους λέω, πού είναι το υπόλοιπο. Λέω, χθες σας ρωτούσα και του πήγα στα αγόρια. Τους άρεσε. Τα αγόρια πάντως είπαν ότι άμα είμαστε στο διαγωνισμό, θα παίρναμε πεντάρια. Όλοι το είπαν αυτό, να ξέρεις. Και άλλα, και εγώ που το δοκίμασα, ήταν υπέροχο. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ τα παιδιά. Εγώ πιο πολύ ήθελα να το φάω αυτό το φαγητό. Έχεις πολλά ταλέντα. Είσαι και έτσι, περίπου είσαι και αυτά γενικά τον εαυτό σου, αλλά είσαι και νοικοκυρά. Είμαι και κοκέτα, είμαι και νοικοκυρά. Και κοκέτα και νοικοκυρά, είδες. Σπάνιο αυτό, να ξέρεις. Σε τόσο μικρή ηλικία. Και. Τα άλλα δεν ξέρω, θα τα ανακαλύψω αργότερα. Α, γιατί δεν λέγεται. Τα ακριβά τα λέω. Α, τι άλλα. Μα δεν θέλω. Δεν θέλει, αλλά θέλουν οι άλλοι. Πού είναι ο Μίκης σου. Κοιμάται στο κρεβάτι μόνιμα. Εγώ την ξύπνησα και την έφερα να δει τα παιδιά της. Ο Πανούλης.
Ο Πανούλης και αυτός κοιμάται. Να, κοιμάται, άντε λες, σήκω. Να φέρω και τον Πανούλη, είναι μεγάλος ο Πανούλης. Σήκω. Δεν θέλω. Πώς ήταν το κόκκινο δωμάτιο, πες λίγο. Χάρηκα πολύ που το είπα. Αμωρέ. Είναι πολύ γλυκιά χειρονομία. Εχθές μου έλεγε, εντωμεταξύ. Θέλω να πάω επιγόντως το πρωί για ψώνια να πάρω κάτι παπούτσια. Εντάξει, λέω, μπορεί να είναι σαν και εμένα, που άμα δω ένα παπούτσι είμαι τρελή και θέλω να το πάρω. Δεν το φαντάστηκα ότι... Ναι. Αυτά ήταν τα παπούτσια. Θέλει να πάει για αυτά... Για παιδικά παπούτσια. Ναι. Τον άτιμο. Το έφαγα όμως. Πρέπει να πήγε μαζί με τον Παναγιώτη γιατί μου ήρθε και εμένα καφές. Με τον Παναγιώτη πήγε και τον Κυριάκο. Μου το είπε. Τέλει. Κατάλαβες. Για λέγανε όλοι μαζί παπούτσια. Έλα, αυτό μου αρέσει, είναι πολύ όμορφο. Ξέρεις να είναι και άλλοι δίπλα. Παιδιά, όλα τα κάνουν, τις εκπλήξεις τις κάνουν μαζί, έχουν γίνει δημιουργικότατοι όλοι. Ναι. Και εσένα κάτι σου έγραψε και στο ποτήρι, στο ποτήρι του καφέ. Ναι. Πάντα έρχονται τα ποτήρια με συνθήματα. Σημείωμα. Ναι. Διακοπές, έλα. Φύγαμε! Χαρά που έχουν δίπλα. Τι έγινε εσύ. Δεν ξέρεις τι τους κάναμε χθες. Τι. Που τους βάψαμε όλους. Α, ναι, δεν το είπαμε αυτό. Έχουμε βάλει τα χέρια, έχουμε κάθε μία σε σκιές. Τον Πάνο το έκανε καμία. Εγώ. Τον Πάνο έκανε η Άννα. Εγώ έκανα αυτό δικό. Μήπως έρθουν προετοιμασμένοι σήμερα το νου το, το καλό που τους θέλω. Πάνο, αγάπη μου, τι έχεις εδώ. Κραπ, δύο μόνο που τραβές εδώ. Αν θέλω να το κάνουν εδώ. Άλλες δύο. Έρχεται το Πάνο. Καλημέρα. Να κάτσουμε. Ναι, άτιμε. Τι ωραίο δωράκι που πήρε στη γυναίκα σου. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Γιατί δεν το αξίζω. Σε καλαμίλα να βγάλω το σπίτι ξανά. Έλα, παιδί μου. Τα παιδιά, παιδίσεις, κάτι τραπίδια. Παξιμάδι, ελιά, τυρί. Όλοι το μήνα. Δεν πειράζει. Να κάνεις λίγο δίαιτα, δεν πειράζει. Κι άλλο. Εσύ είπες να παχύνω τώρα. Εντάξει. Άμα είναι να μου κάνεις ώρα κάνει. You're changing me tonight. Take me up, take me higher. There's a world not, there's a world not far. Και πώς να τσοπώ τώρα αυτό. Έλατε. Τι τράβα του τώρα θα σου πω. Όχι ρε φίλε, αφού θα στέκεται έρθεις. Τι είναι άλλο δυο. Κρεμάτι, εδώ και θα το κρεμάσεις. Κρέμασέ το. Να φαίνεται, να κάνει μπαμ. Κι αυτό. Τι έχει μέσα. Κατσαρίδες. Τίποτα, ένα φορεματάκι. Πού θα το βάψεις. Θα το βάλω... Α, θα το... Μπράβο, σου πήρε καλές, ε. Στο τέτοιο, σωστός. Γράψε το εσύ. Όχι, θέλω να τις γράψω σαν... Ένα, γράψω. Εσύ, ναι. Πώς το είπα, στον πίνακα γράψω. Ναι, ρε, καλύτερο, έχεις τίποτα. Θέλω να δίπλα να κάτσουμε όλοι μαζί με το Σοκράτη. Θες να πάρουμε λύση εγώ το Σοκράτη. Θες να το διώξουμε το σπίτι του Σοκράτη, τι θες. Πλάκα κάνω. Πλάκα κάνω.
Να σου πω όμως κάτι. Από το να σηκώνεσαι, να φύγεις και να υπάρχει τώρα αυτό το πράγμα για μισή ώρα, μια ώρα, γιατί το ξέρουμε πώς θα καταλήξει μετά. Ε, ναι, αλλά τώρα... Εγώ λέω να κάτσεις να του πεις με ενοχόλεις αυτό, δεν θέλω να μου μιλάσει με αυτόν τον τρόπο. Και να τελειώσει, ζητήσει ένα συγγνώμη και θα τελειώσει η κουβέντα. Τώρα να κάτσεις να κρατάς μούτρα. Για να μην το μιλάς και να φεύγεις. Ποια μιλάει τώρα. Πραγματικά. Στο καναπέ μας. Πέρα βρέχει. Τι είναι αυτό που γράφει εκεί στον πίνακα. Ε? Τι είναι αυτό. Α! Μάνο κρέμονται πράγματα. Τα κρεμαστάρια. Τα κρεμαστάρια. Στο κουλ τώρα. Τι είναι αυτά που κάνεις. Δεν είναι τίποτα. Απλά μου άρεσε πάρα πολύ και το πήρα. Με το βγάλω, να το δείξω ή να το φορέσω. Δεν μου το φορέσεις τώρα. Δεν μπορείς να το φορέσεις εδώ. Γιατί. Θα ζαλίζει. Συγγνώμη, ζαλίζει. Τι είχε πει. Δεν το δείχνω. Ξέρω, είναι η πλάτη του έξω. Γιατί δεν με το φορέσεις έξω, εδώ. Γιατί θα είναι τέτοιο. Τσάπα, εγώ. Θα ζαλίζει, στάνταρ. Αλλά είναι τέλειο. Γιατί. Έπρεπε να το φορέσω να ταιριάζουμε σήμερα. Love story. Τουρουρουρουρου. Πάω στο ταμείο. Ναι. Και το βλέπω και κάνω. Και γύρισε. Ναι, γιατί μου αρέσει. Θα του κάνω μια ερώτηση για να τον αφήσουμε. Μόλι ήθελα να μάθω. Έλα, έλα εδώ και πάρει καρικλίτσα. Στράτη. Θα τη φάω εγώ, θα τη φάω εγώ, είμαι σίγουρη. Θέλω. Α, εντάξει. Ωραία. Σοκράτη, θα σου χτυπήσω. Έχετε μικρόφωνο. Ποιοι θα βγουν αυτή τη βδομάδα. Θα μου ξαναμιλήσει. Όχι, δεν θα μιλήσω. Μωρό, μα λέμε πιασμένο. Έχω πονάω σήμερα. Μπορώ να σου πει. Ωραία, και πρέπει. Γιατί δεν μου το έλεγε. Το είπα 15 φορές, συνέχιζε να το κάνει. Να μου πει, μην με πειράζει, τέλο. Πονάω. Ενώ αυτό μια λέξη και σταμάτησε. Δεν θα αποτελεσματικό ήταν. Την επόμενη φορά που θα το ξαναπεί. Την επόμενη φορά που. Είμαι μόνο τέτοιο. Την επόμενη φορά που θα μου ξαναμιλήσει. Κάνε μου λίγο μασά, σωράκια σε αυτά. Πρέπει να γυρίσει την καρέκλα, θα σου φτιάξει. Την επόμενη φορά που θα μου ξαναμιλήσει έτσι. Δεν ξέρω τι θα γίνει, να το ξέρει. Να το ξέρει. Ναι, να το ξέρει. Τελευταία φορά. Εντάξει, οκ. Εγώ τον πείραζα. Πού να ξέρω εγώ ότι έχει τον αφιένα σου και δεν ξέρω εγώ. Τι είπαμε το πρωί. Τι έχω τον αφιένα μου, άσε με. Μου έλεγε άσε με, άσε με, άσε με. Ναι, πρέπει να σου ξαναπώ. Ναι, πρέπει να σου ξαναπώ ότι πονάει ο αφιένα μου. Έλα, κάτσε κάτω τώρα, κάτσε άραξε. Έλα, κάτσε λίγο να μιλήσουμε τα κόριτσια. Θέλω να μου πει ποιοι πιστεύει θα βγουν αγαπημένοι στη ζωή. Μπράβο, άκουσα να μπράβο. Ποιοι πιστεύω θα βγουν αγαπημένοι τα κορίτσια. Μπομπιτσά.
Θέλω να το παίξω λίγο δύσκολα. Στέλλα θα παίξει. Στέλλα. Κυριακή. Πας ό,τι θέλεις. Την μου αρέσει που με κοιτάζει. Ό,τι θέλω. Την προηγούμενη φορά δεν σε έδωσα. Ναι. Σε δίνει τώρα. Σε δίνει στεγνά. Άντρας. Εγώ πάντως το παίζω δύσκολο να ξέρεις τώρα. Παναγιώτης. Άντρας. Δεν σου μιλάω, να ξέρεις. Στο παίζω δύσκολο. Αν δεν μιλάς δηλαδή τώρα. Οκ. Μεταξύ του Παναγιώτη, του Πάνου και μένα. Η Κυριακή, ναι. Μιλήσαμε πριν μαζί της και της λέω, τέλος πάντων συζητάγαμε κάτι για τη συμπεριφορά μου και της λέω ότι γενικά με πιάνει καμιά φορά μέσα στο μήνα και είμαι έτσι ρε παιδί μου, τι να κάνουμε, έχω και εγώ τα γυναικολογικά μου, συγγνώμη κιόλας και μου λέει ότι και τώρα που δεν τα έχεις, είδα πως φέρθηκες και καλά στο Σοκράτη. Λες, την είπε. Ότι ναι και καλά ο Σοκράτης έχει δίκιο σε αυτά που λέει. Εντάξει, okay. Και με στεναχώρησε λίγο. Μη σε στεναχωρεί. Σε πληροφόρο ότι δεν με νοιάζει τι κάνει, θα περασπιστεί το Σοκράτη. Να σου πω κάτι, όμως δεν σημαίνει ότι κάποιος επειδή είναι ο άνθρωπός μας, επειδή είναι η σχέση μας, ότι έχει πάντα δίκιο. Καλό είναι να κοιτάμε το δίκαιο και το καλό. Σε αυτό συμφωνώ που λες, αλλά... Παρακαλώ. Δηλαδή και εσύ όταν έχεις άδικο, εγώ θα έρθω να σου το πω. Ναι, με αυτό και δεν θα σε υπερασπιστώ. Εντάξει. Και επίσης... Δεν ξέρεις και πώς τα λέει ο άλλος και αυτά. Μα μπροστά ήταν χθες. Όχι, δεν ξέρεις πώς τα λέει. Μπορεί να πίσω από τις κάμερες να έχουν υποθεί άλλα. Κάτσε και ασχολείσαι, Σούμπα. Ωραία. Η Κυριακή είπε τη γνώμη της. Σεβόμαστε. Ως εκεί. Τι να κάνω τώρα. Ήτανε φίλη σου. Και εγώ προσπάθησα απλά να της εξηγήσω. Ήτανε φίλη σου. Όχι, δεν ήταν φίλη μου. Αυτό απλά σκέψου. Προσπάθησα και εγώ να της εξηγήσω ότι δεν γίνεται να ταιριάζουμε με όλους τους ανθρώπους. Ότι και εγώ λέω βλακίες πάνω στα νεύρα μου. Αλλά μετά έρχομαι, όπως έχω το θράσος και λέω τις βλακίες και λέω συγγνώμη. Και μου λέει για να μην το είπε, δεν θα το θεώρησε κακό. Και ούτε. Ο συγγνώμη λέμε όταν το νιώθουμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Άστε να πει τη γνώμη της. Τι θα κάνουμε τώρα. Πάλι, τα μάτια σου πάλι είναι λίγο μελαγχολικά. Γιατί. Σου είπαμε, στεναχωρούν αυτές οι καταστάσεις. Δεν είμαι άνθρωπος, δεν είμαι ανέστητη. Δεν μπορεί να το αλλάξει αυτό. Πάρ' το χαμπάρι, έτσι είμαι. Οκ. Okay. Δεν γίνεται να αλλάξει αυτό. Ωραία, και πρέπει να είσαι εσύ, δηλαδή να φαίνεσαι εσύ ευάλωτη σε όλες τις περιπτώσεις ότι. Δεν είμαι ευάλωτη. Να σου πετάει ο άλλος μια βλακεία και εσύ να γίνεσαι χαλή, μετά σε πατάει. Γιατί έγινε χαλή να με πατήσει κάποιο. Τι είναι, αυτή τη στιγμή πατάνε πάνω σου. Ποιος πατάει πάνω μου. Το ότι σε βλέπουν έτσι που είσαι αδύναμη τώρα δεν πατάνε. Δεν είμαι αδύναμη επειδή είμαι σκεπτική. Ότι είσαι. Σκεπτική και στεναχωρημένη. Σκεπτική γιατί να είσαι. Δεν χρειάζεται. Να χαλάς τη σκέψη σου. Ρε, είσαι καλά. Χαλάς τη σκέψη σου για τέτοια πράγματα. Εμένα όταν με πειράξει κάτι δεν μπορώ να είμαι ψεύτικη και να του πω ναι όλα καλά. Ναι, αλλά έκανε πίσω. Θα πάω. Θέλω λίγο το χρόνο μου, ήταν ξαφνικό. Δεν μπορώ να λειτουργήσω έτσι. Μάλιστα. Μην τα θες όμως όλα δικά σου. Δεν τα θέλω όλα δικά μου, κάνεις μεγάλο λάθος. Θέλω να ηρεμήσω. Λέω γιατί αφού είσαι φίλη μου, θα σου πω και αυτό. Να είμαι έτοιμη και να πάω, όχι. Να είμαι έτοιμη. Γελάς πάλι. Δεν είμαι έτοιμη. Του γουστάρω γιατί γελάω. Πάς θα μου πείτε γιατί γελάω. Μπορώ να ξέρω τι θα πω και μετά να πάω. Εντάξει, ό,τι θες, εγώ σου έδωσα την άποψη τη δικιά μου. Δεν θέλω να είμαι φουντωμένη και να πω πράγματα που δεν εννοώ. Θέλω να ηρεμήσω. Και ακόμα δεν έχω ηρεμήσει, δεν είμαι έτοιμη να ανοίξω συζήτηση. Και από τη στιγμή που δεν είμαι έτοιμη να ανοίξω συζήτηση, δεν θα την ανοίξω. Ό,τι πιστεύεις. Εγώ στην έδωσα την άποψή μου. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα πάνε μόνο ζευγάρι στον τελικό πάντως. Ναι, ούτε εγώ πιστεύω ότι δεν θα πάνε μόνο ζευγάρια. Γιατί μπορεί κάποιο ζευγάρι να σπάσει, είτε άντρα είτε κορίτσι, γυναίκα να φύγει και θα κάτσει το ζευγάρι μόνο του. Ναι. Σόλο για να κάτσει να πάει τέρμα. Κοίτα, από τη μία είναι αδικία να έχει φτάσει μέχρι εδώ και να πει. Δεν θα κάτσω. Αλλά άμα υπάρχουν και αισθήματα, δεν μπορείς να κάτσεις τρεις εβδομάδες έτσι. Αν όμως έφευγα εγώ, θα ήθελα να κάτσω Παναγιώτης μέσα. Τα ίδια ακριβώς κι εγώ, αλλά δεν την παλεύω. Τι να κάτσω να κάνω εδώ. Δεν είναι. Είναι αναλόγως να σου πω κάτι. Αυτό που λες και εγώ σου καταλαβαίνω. Αλλά να σου πω κι εγώ, άμα έμενα μόνος μου, αν ήσουν εσύ, θα καθόμουν που λέω κι εσύ. Δηλαδή είχα κάτι να ασχοληθώ, κάτι να με στηρίζει και να στηρίζω. Ναι, το να, έτσι, μην είσαι, ναι. Να μην είναι κάποιος δικός μου άνθρωπος που νιώθω κοντά μου, ούτε καν κι εγώ δεν υπάρχει. Εγώ δηλαδή τώρα, αν έφευγα εγώ, δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση να φύγει η Άννα. Σε καμία περίπτωση. Θα ήθελα να το πάει μέχρι τέρμα. Αν έφευγε όμως η Άννα. Αν, όχι. Ναι, αν έφευγε η Άννα, δεν θα μπορούσα να κάτσω εδώ. Αλήθεια. Ναι. Γιατί όμως, είναι λίγος ο χρόνος.
Με αυτό που έγινε χθες και καλά, με το όλο θέμα, με αυτό. Με το φαγητό. Ναι, σωστά. Γιατί δηλαδή. Επειδή υποστήριζε ότι δεν θέλει να αγωνιστούμε και εγώ ήθελα να αγωνιστώ. Γιατί και επειδή είχε καλό ότι άμα να αγωνιζόταν θα πήγαινε κοντά στα παιδιά. Αλλά δεν έχει να κάνει με τα παιδιά. Αυτό θέλω να τη δώσω. Οπότε ας πούμε νευρίασε που δεν συζητήσατε τι να κάνετε. Που εγώ είχα την άποψη. Που είχε άλλη άποψη. Αυτό. Γιατί το θεωρώ. Δεν το θεωρώ λογικό να μην αγωνιστώ. Δεν θα κερδίσουν κάτι τα παιδιά ή θα χάσουν. Δεν έχει να κάνει αυτό. Οπότε σου ξαναλέω την ευρεία επειδή δεν συζητήσατε πριν μιλήσετε. Να συζητήσαμε, ρε φίλε, στο κόκκινο. Αν συζητήσατε και είχε εσύ αυτή την άποψη. Ναι, αυτή την άποψη έχω, ναι. Γιατί δεν το βρίσκω λογικό. Γιατί δεν μας είπαν εμάς να επιλέξουμε αν αγωνιστούν ο πάνω με στρατιώτε. Ήταν αυτή η απόφαση, γιατί να μην αγωνιστώ. Καταλάβες που το λέω. Σίγουρα, απλά έχει κανόνες στο παιχνίδι. Ακολουθείς κανόνες. Πήγαινε μόνος. Και εμένα δεν μ' αρέσει. Στην ευρεία εκεί που αγρίεψες. Δεν αγρίεψα. Απλά της είπα, θα σας αφήσει να μιλήσω. Αυτό δεν είπα κάτι. Σε τι τόνο. Σε μη μιλούσε και με διάκοψε. Λέω, μπορώ να τελειώσω την κουβέντα και μετά να μιλήσει. Ναι, ρε Μιχάλη, να είσαι λίγο πιο λιγούλη. Βασικά, να σου πω κάτι. Δεν μπορεί να λες τον άλλον. Γίνει λίγο πιο έτσι. Είναι αυτό. Ναι, αλλά ναι. Το θέμα, αν μπορεί, το ξέρει εκείνο. Γενικά είμαι πολύ ήρεμο. Αλλά γενικά ναι. Γενικά ναι. Γενικά είμαι ήρεμο. Ναι, δεν σε έχω δει ποτέ να. Είμαι ήρεμο. Είναι εξάπτεση, ρε παιδί μου, να εκφράζει πολύ. Ποτέ. Και ούτε πρόκειται. Εμεί τη στρώμα από πίσω. Και με το πλήρω. Άντε και εσύ και εσύ και εσύ και εσύ. Γιατί, μάτι. Γιατί τι κάνω στο δωμάτιο. Αυτά που κάνω τα κάνω για πλάκα. Πλάκα το κάνω, πες καλά. Ο Μιχάλης δεν είναι έτσι γλυκούλης τύπος, τώρα το ξέρουμε. Εγώ γελάω ώρες ώρες με τον Μιχάλη και την Τζούλια, γιατί η Τζούλια είναι γλυκούλα. Είναι πιο γκέρλι, πιο... Τι γκέρλι. Θέλει τρυφερότητα, θέλει... Γελ, γελ. Ο Μιχάλης είναι λίγο πιο κανιβαλό, ο καλό. Ούγγαρος. Πιο μπρουτάλ. Ο Homo sapien. Φορεντώ εκεί 4x4 και μα γι' αυτό, έλα Σποστέλα, γι' αυτό ταιριάζουν. Κι εγώ αυτό πιστεύω. Αν ήταν ένα πολύ γλυκούλα με γλυκούλα θα ήταν όλα. Μίστα. Τα παιδιά εδώ. Παίζει λεπτό και πέρασανε... Πέντε σιγά, άρεσε πέντε λεπτά. Λοιπόν... Πιστεύετε ότι ήταν σοβαρό το θέμα αυτό εχθές, για να γίνει όλο αυτό. Δεν μου άρεσε η ηρωνία σου. Ναι, καταρχάς αγάπη μου, δεν σε ηρωνεύτηκα. Σε σέβομαι την άποψή σου, σέβομαι που δεν θες να μαγειρέψουμε, δεν με νοιάζει να μην μαγειρέψω. Αλήθεια, δεν με νοιάζει. Μετά από όλα αυτά, άμα είναι να χαλαστούμε για το μαγείρεμα, καλύτερα να μην μαγειρέψω. Καλύτερα θέλω να είμαι καλά μαζί σου, πάνω να κάθομαι να μαγειρεύω. Απλά εγώ θέλω να σου δώσω να καταλάβεις. Δεν το έκανα ούτε από εγωισμό, ούτε από. Δεν ηρωνεύτηκα, σου έδωσα να καταλάβεις ότι κάποια πράγματα, ρε παιδί μου, ότι έτσι που το σκέφτεσαι εσύ, ναι, έκανες καλά και το σκέφτηκες. Κι εγώ μαζί σου, έτσι που το σκέφτηκες. Ότι δεν συμφωνείς, ότι σε πείραξε, εμένα με πείραξε. Αλλά δεν το έθεσε σωστά να, και καλά ότι δεν δε θέλω να κάνω να μαγειρέψω κι εγώ. Αυτό εννοούσα. Κατάλαβες, εννοώ. Εμένα με πείραξε που κατεβαίνουμε κάτω. Δεν το συνεχίζω. Το συνεχίζεις κάθεσαι εκεί μέσα στην ηρωνία. Με ηρωνεύεσαι και δεν το παρατηρήσα μόνο εγώ. Το παρατηρήσα και το κορίτσι γιατί τη ρώτησα μετά πίσω από τις κάμερες. Μου λένε ναι, έχεις δίκιο, είναι ηρωνικός. Μου πουλάς ηρωνία, μου πουλάς μαγιά. Ποιος εσύ σε μένα. Που είμαστε μια γροθιά, υποτίθεται. Αγαπούς, και μετά περίμενα να τελειώσει. Εγώ σ' άκουσα. Εντάξει, ναι, ναι. Και μετά. Γίνεται αυτό που γίνεται με τη Μαρία, φεύγει και πετάξει και κάνει αυτό είναι αδικία. Όταν θεωρείς αδικία ένα πράγμα, θεωρείς και το άλλο. Δεν γίνεται να θεωρείς άδικο κάτι το οποίο σε συμφέρει. Με συμφέρει. Σε συμφέρει γιατί ήθελες να κερδίσεις, γιατί θες να κερδίσεις. Δεν είναι κακό να θες να κερδίσεις και να βγαίνεις πρώτος σε όλα. Απλά πρέπει να σκέφτεσαι και τους υπόλοιπους. Δεν μπορείς να σκέφτεσαι μόνο τον εαυτό σου. Γιατί εσύ τον σκέφτεσαι μόνο τον εαυτό σου και το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Και το παραδέχτηκε το Σαββατοκύριακο που ήμασταν Αθήνα. Ότι σκέφτεσαι πρώτα τον εαυτό σου. Δεν είναι κακό. Απλά σκέψου και λίγο τους άλλους. Εγώ δεν σε πίεσα, ούτε σε ανάγκασα να ακολουθήσει αυτό που ακολουθώ εγώ. Ποτέ δεν το κάνω. Εγώ, σαν Τζούλια, δεν το θεωρώ σωστό, δεν θα αγωνιστώ. Άμα θες να αγωνιστείς, μπορείς να πάρεις ή την Κλάουντια ή όποια θες και να αγωνιστείς. Δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα. Ούτε κόμπλεξ έχω, ούτε τίποτα. Αυτό που θες θα το κάνεις. Εγώ αυτό που θέλω το κάνω και δεν ακούω κανέναν. Επειδή okay. Δεν θα κάτσω να χαλαστώ μαζί σου. Εγώ δεν έχω χαλαστεί μαζί σου. Απλά με πήρε ξηρονία σου. Ωραία. Καταρχάς σε ειρωνεύτηκα και καταρχάς αν είπα κάτι που νόμιζα ότι είναι ειρωνικό. Μπορεί να το είπα με λίγο πιο έντονο τρόπο, επειδή από τότε αφήνει βγήκε κάμω το κόκκινο δωμάτιο, ήσουν λίγο νευριασμένη. Επειδή σου είπα ότι θέλω να με αφήσει εμένα να μιλήσω, επειδή το είπα λίγο έντονα. Όταν μιλάω λίγο παραπάνω και ξέρω κάποια πράγματα. Όμως, εμένα δεν μου αρέσει να μου μιλάνε έντονα και να με στεναχωρούν. Ναι, γιατί εγώ εκείνη τη στιγμή ήθελα να βάλω τα κλάματα.
Εντάξει. Εγώ δεν θέλω ούτε να στεναχωριέμαι, ούτε να μου μιλάει ο άλλος με ένα τελειωμένο σκουπιδάκι. Ωραία. Επειδή δεν επιτρέπω, δεν φωνάζω και δεν μιλάω σε κανέναν, απαγορεύω να μου μιλάνε έτσι. Δεν το επιτρέπω. Δεν σου μίλησα κάποιος, απλά σου λέω, άσε μου να τελειώσει την πρότασή μου κι εγώ. Αυτό σου το είπα. Καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε. Για πάμε από εκεί να ενημερώσουμε και τους άλλους. Πάμε να συνδεθούμε και με τους υπόλοιπους χωριανούς. Παιδιά, ελάτε από εδώ να πάρουμε, να πάρουμε και τα παιδιά μαζί. Να ξεκινήσουμε. Ναι, εγώ δεν τα αφήνω εδώ. Μόνο το μεσημεριανό της Παρασκευής που και αυτό έχει. Μια κουβέντα είναι, ελάτε από εδώ. Μαζευτήκαμε λοιπόν εδώ και σήμερα Παρασκευή μεσημέρι να καλωσορίσουμε και το κοινό μας που μας βλέπει και περιμένει και το μεσημεριανό παρόβλα και το βραδινό γκαλά που κάθε φορά θα έχει και πιο πολύ ενδιαφέρον και θα γίνεται και σκληρότερο, πρέπει να το λέμε, το ξέρετε, το νιώθετε. Θα εξελίσσεται κάθε Παρασκευή σε πιο δύσκολη. Στο μεσημεριανό σήμερα θέλω να μιλήσουμε για αυτά που πέρασαμε στη βδομάδα, για αυτά που έγιναν. Καταρχήν να ενημερώσω τον κόσμο ότι έχει κλείσει ψηφοφορία. Μπορείτε να πάψετε να ψηφίζετε τον αγαπημένο σας παίκτη. Σε λίγο θα έχουμε τα αποτελέσματα. Μπορείτε να ξαναξεκινήσετε, να υποστηρίζετε αυτόν που θέλετε μέσα στο σπίτι μετά τη βραδινή αποχώρηση. Είχαμε μια εβδομάδα που είχε πολλά μπαχαρικά. Νομίζω πολύ πιπέρι στη εβδομάδα έδωσε ο Ανδρέας, που ήρθε καλεσμένος τη Δευτέρα και τα έκανε μπουρλότο. Μπορεί και τα κάνει και απ' έξω βέβαια μπουρλότο στα social media, που κάνει κάτι live που σας ανακατεύει όλους. Παναγιώτη. Ισχύει. Αλλά νομίζω ότι γι' αυτό όταν ήρθε ο Ανδρέας μέσα, ήθελα να το λύσουμε on camera. Γιατί το live είναι απρόσωπο, είναι μονόλογος ουσιαστικά. Οπότε δεν υπάρχει αντίλογος και δεν υπάρχει διάλογος. Και όταν ήρθε μέσα ο Ανδρέας, ήθελα να κάνουμε ένα διάλογο, να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Αυτό. Ηρεμήσατε την Τρίτη που έφυγε. Ή σας έλειψε ήδη, γιατί αυτό είναι με τον Ανδρέα, υπάρχει ένας μαζοχισμός σε αυτή τη σχέση. Έρχεται ο Ανδρέας σας, τεντώνει τα νεύρα, θέλετε να φύγει και κάποια στιγμή αρχίζετε και λέτε, πού είσαι ρε Ανδρέα που γελάμε. Εμένα... Είναι κανείς που να του έχει λείψει ο Ανδρέας. Ναι, εγώ θα ήθελα να μπει μέσα πάλι ο Ανδρέας. Εννοείται. Και εγώ θα το ήθελα. Έχει πλάκα. Το κεφαλάκι τι σημαίνει, ότι τα θέλει ο τέτοιος ή ότι το θες κι εσύ. Εγώ εννοείται θα ήθελα να μπει ο Ανδρέας. Και εσύ. Ναι. Πόσοι θέλετε δηλαδή να γυρίσει ο Ανδρέας. Γιατί να μην... Ένας, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, δέκα. Η πλειοψηφία. Εγώ μόνο η Βίβιαν δεν θέλει. Πάω, εγώ δεν έχω πρόβλημα, του το είπα. Μου περνάει διάφορο, δεν θέλω να ψηφίσω. Αλλά ξινώσουν, α. Ξινόμουν γιατί μου έχω φάει τα κουνούπια. Α, άρα ψηφίζει και η Βίβιαν. Λοιπόν. Μαρία, θα μπορούσα να καθίσω γιατί δεν είμαι πολύ καλά σήμερα. Ναι. Ευχαριστώ. Πάρε ένα σκαμπό. Μετά τον Ανδρέα, την επόμενη μέρα, άλλο μπουρλότο, ήρθε η Μαρίνα. Η οποία στην αρχή... Α, κάθεστε και δίπλα. Φυτίλιασε λίγο Νίκο με Βίβιαν, αλλά μετά δεν ασχολήθηκε καθόλου γιατί έχει βρει τον έρωτα στα μάτια του Αλέξανδρου. Για πείτε μου. Προτεραιότητες. Ναι, βέβαια, φυσικά. Θα αφήσουμε τον έρωτα τώρα για τους καυγάδες. Πόσες μέρες είστε μαζί? Τέσσερις μέρες. Στις τέσσερις μέρες κάνουμε κάποια επέτειο στη βδομάδα. Γιατί έχετε προχωρήσει τόσο που νομίζω ότι... Εμείς κάνουμε κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Στα εννιά μέρα. Όχι ρε, τι είναι αυτό που λες. Πιστεύω αυτή η εβδομάδα ήταν για τρεις εβδομάδες. Για όλους. Είχε υλικό για τρεις εβδομάδες, γενικά, για το σπίτι. Για όλους. Ναι. Γενικά, υλικό για τρεις εβδομάδες. Εντάξει, είχε ένταση η εβδομάδα. Είχε ένταση. Και πυροδοτήθηκε πολύ και από τον Ανδρέα. Και μας έχει εκπλήξει το ζευγάρι που έχει άλλη ταχύτητα από την κανονική. Μας έχει εκπλήξει και ο Αλέξανδρος, βέβαια, τα έχουμε πει αυτά. Ναι, χειροκροτάμε. Τρίτη κοπέλα, δεν πρόλαβε να... Είναι νέος μέσα στο παιχνίδι και έχει ήδη τρία φλερτ. Στο εμπειρία. Ιστορικό του. Εσείς τώρα δηλαδή έχετε σχέση, μπορούμε να το πούμε αυτό, ή είμαστε ακόμα στο φλερτ?
Νομίζω ότι έχουμε σχέση, Μαρία. Νομίζω. Σχεσάρα έχουν, όχι σχέση. Δεν πρέπει να τα ρωτάς καν αυτά. Σχεσάρα. Φοβόμαστε να πάμε κοντά τους, μην καούμε. Τώρα μου το είπα αυτό, λίγο να απομακρυνθούμε, γιατί δεν μπορώ. Έχω σκάσει, Μαρία, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ένα ερκοντήσιο, κάτι. Ωραία, ξεκολλήστε. Η Βίβιαν και ο Νίκος το λέει τόσο άνετα ότι είστε σε σχέση. Εγώ με τον Νίκο. Βίβιαν. Εγώ άμα μιλήσω πάλι θα πιάσουν και θα λένε. Θα φας κανένα τραπέζι. Ναι, ας μιλάει ο άντρας. Όχι, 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 εσένα ρωτάω. Θέλω μια απάντηση. Εγώ να μιλάω. Γιατί ανοίγω το στόμα. Δεν γίνεται να μην μιλάς και να είσαι εδώ μέσα και να μην τοποθετήσει για το αν έχει σχέση. Δεν... Μην κοιτάς τον Νίκο. Θα ρωτήσω τον άντρα. Δεν θα ρωτήσω τον άντρα. Εσύ αισθάνεσαι ότι έχει σχέση. Δεν είμαι 10 χρονών τώρα, αλλά πέρα από τις πλάκες που κάνουμε, να πω έχω σχέση με ζευγάρι. Αυτά δείχνουν με τον καιρό. Ναι, γι' αυτό σε ρωτάω. Τι είδους σχέση έχεις με τον... Δεν ξέρω αν νιώθω ότι είμαι σε σχέση εδώ μέσα. Μπορεί όταν βγω από το σπίτι να το νιώσω. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν μπορώ να πω ότι είμαι σε σχέση. Δεν έχουμε φιληθεί, δεν έχουμε κάνει πράγματα μαζί. Πάλι νομίζω ότι η οικειότητα που είδαμε από την κρίνια την προηγούμενη εβδομάδα ξεπερνάει τα όρια της σχέσης. Είναι μια σχέση που έχει οριμάσει κιόλας και με έναν τρόπο που ίσως θα έπρεπε να έχει προφυλαχτεί. Γι' αυτό σε ρωτάω. Γκρινιάζει δηλαδή και σε κάποιον που δεν έχει σχέση με αυτόν τον τρόπο. Μια εβδομάδα το πάση. Απλά δεν είμαι άνθρωπος και έξω από το σπίτι να ήμουν με τον Νίκο. Αν δεν κάναμε πράγματα μαζί, δεν μπορώ να το ονομάσω κάτι σχέση. Εγώ θέλω να περάσω καταστάσεις με έναν άνθρωπο. Δηλαδή να πάμε να τον δω πως είναι και έξω από εδώ. Αυτά είναι τα δώρα του Πάνου σήμερα. Ναι. Τι έγινε, για πείτε μου, για δεν το είδα. Η Στέλλα θέλω, που είναι χαρούμενη με αυτό. Ξύπνησα το πρωί, μπήκα στο σπίτι. Έφαγα. Και μου λένε τα κορίτσια, δες στο ψυγείο, δες στο ψυγείο. Και πάω στο ψυγείο και βλέπω αυτά τα μπαλόνια και ένα τσαντάκι. Και μου είχε στείλει ο Πάνος αυτά τα μπαλόνια και αυτό εδώ το βραχιολάκι. Λέει κάτι το βραχιολάκι? Όχι ακόμα. Α, έχεις σκοπό να γράψεις κάτι? Η Στέλλα θέλει να γράψει κάτι. Τι θες να γράψεις το βραχιολάκι? Θέλω να γράψω σίγμα και πι. Πι και σίγμα. Θα τα χαλάσουμε για τη σειρά τώρα. Μου είχε γράψει και μία καρτούλα. Τι έλεγε? Πολύ ωραία. Πες τι έλεγε η καρτούλα. Δεν ξέρω, εσύ τι διάβασες. Τι έλεγε η καρτούλα? Τι έλεγε, Στέλλα, η καρτούλα? Ότι δεν θέλει να με στεναχωρεί, θέλει να είμαι χαρούμενη και τα λοιπά και τα λοιπά. Σε στεναχώρησε τελευταία? Ξέρω. Μάλλον σε στεναχώρησε τελευταία και δεν θες να τοποθετηθείς. Η αλήθεια είναι ότι ήμουν λίγο περίεργα τις τελευταίες ημέρες εγώ και τις είχα μιλήσει και λίγο απότομα. Γιατί? Γιατί ήμουν εγώ λίγο κάπως. Γιατί? Με την ταλαιπωρία με τα δόντια μου και όλα αυτά και τα χάπια ήμουν λίγο, είχα λίγο τα νεύρα μου γενικά. Και ξέσπασα λίγο πάνω στη Στέλλα. Και της έγραψα στην κάρτα ότι συγγνώμη για τη συμπεριφορά μου. Και ότι δεν θέλω να σε βλέπω στεναχωρημένη και θα κάνω τα πάντα για να είσαι χαρούμενη. Okay, είμαστε cool. Μικροπράγματα είναι, ξεπερνιούνται. Τη μια μέρα είσαι έτσι, την άλλη αλλιώς. Ωραία. Πάω σε ένα άλλο ζευγάρι. Που εχθές έπεσε το πρώτο φιλί και αισθάνθηκα λίγο ηθική αυτουργός, γιατί... ναι, κάναμε μια συζήτηση και εξηγούσα ότι κάθε ζευγάρι έχει το χαρακτήρα του. Εσείς έχετε κρατήσει μια συγκεκριμένη στάση, δεν έχετε φιληθεί, δεν έχετε αγγιχτεί αυτό. Και μαθαίνω μετά ότι στο κόκκινο δωμάτιο έπεσε φιλί. Ένιωσες απέναντι σε αυτό που είπα ότι πρέπει να πας ένα βήμα παρακάτω? Σήμερα αρδά. Ναι, πού είναι το μάτι μου, έχει φύγει. Εντάξει, έγινε πάνω στην πλάκα. Τρολάραμε λίγο γενικά όλη τη φάση. Ότι δεν εκδηλώνουμε τα συναισθήματά μας και ότι έχει μπερδευτεί ο κόσμος και αν είναι φιλικό ερωτικό. Όχι ότι δεν ήθελα να το κάνω, ήθελα να το κάνω. Αλλά επειδή είχα πει και την προηγούμενη μέρα ότι σέβομαι την οικογένεια της Εύας και κάποια πράγματα που είχαμε συζητήσει όσον αφορά ρε παιδί μου τα αδέρφια και αυτά, και δεν ήθελα να το κάνω κάμερα. Και πάνω τώρα στο τρολάρισμα και ο ενθουσιασμός και ήθελα λίγο, έγινε εντάξει. Αλλά μετά νιώσα άσχημα και της το είπα, της εξήγησα το λόγο και εντάξει αυτό. Εύα. Ορίστε. Εντάξει, τον τσίγκλησα κι εγώ λίγο, η αλήθεια είναι, γιατί στην πλάκα πάνω και αυτά μου λέει και τι να κάνουμε. Και του λέω, άντρας είσαι, πάρε τα ηνία. Άντε. Άντρας είσαι, πάρε τα ηνία. Α. Και όρμηξε.
Και εσύ πώς ένιωσες και σε σχέση με την οικογένειά σου, γιατί ήταν ένα ζήτημα το οποίο το έχεις αναφέρει. Εκείνη τη στιγμή... Ναι, τέλος. Ένιωσα όμορφα για την κίνηση, αλλά κόμπλαρα η αλήθεια είναι. Δεν το περίμενα. Και μετά που το συζητήσαμε λίγο, του λέω εντάξει, αφού έγινε αυτό, πρέπει να το πάρεις το κορίτσι. Τέλος. Προχωράτε κι εσείς. Κάτι... ψυχούλα. Και πώς νιώθεις, ψυχούλα μου, απέναντι στην οικογένειά σου? Επειδή το συζήτησα λίγο με τη μητέρα μου, όμορφα. Α, ναι. Δηλαδή μίλησες με τη μαμά σου επειδή ένιωσες ότι έκανες κάτι που μπορεί να... Συγγνώμη. Ναι, μίλησες με τη μαμά σου γιατί ένιωσες ότι μπορεί να είναι κάτι που θα την ευνηδιάσει να το δεις στη τηλεόραση. Ναι, γιατί το είχαμε συζητήσει λίγο, η αλήθεια είναι. Πριν μπεις. Πριν μπω. Και μου λέει ότι νιώθεις θα κάνεις, δεν έχω κάποιο θέμα. Και τα αδέρφια μου επίσης. Απλά εγώ νιώθω έτσι, γιατί είμαι λίγο πολύ με τη... πολύ παλαιών αρχών. Γενικά. Αλλά από τη στιγμή που του άρεσε και μου άρεσε και... Ποιος άλλος είχε συζητήσει με τους γονείς του ότι σε περίπτωση που υπάρξει μια σχέση και πέσει ένα φιλί σε αυτό το σοου που θα το δείξει τηλεόραση? Άννα. Εγώ το είχα πει κιόλας. Εγώ τους είχα πει, εγώ δεν κάνω τέτοια πράγματα. Δεν υπάρχει περίπτωση, μην ανησυχείτε. Και την πρώτη φορά μετά μου έχει στείλει ο αδερφός μου και μου λέει, έγινε ρε. Ναι. Νιώθατε αμηχανία σε σχέση με το τι θα πει η οικογένειά σας? Εγώ πάρα πολύ. Δεν με έχουν δει γενικότερα η οικογένειά μου, τα αδέρφια μου. Με έχουν σαν πρότυπο, δεν με έχουν δει ποτέ σε γουτσου-γουτσου καταστάσεις. Και τα ήταν όλα μαζεμένα. Εγώ έλεγα στη μητέρα μου, εντάξει, ένα πεταχτό φυλάκι θα δώσω, ρε μαμά. Και τώρα βλέπω μηνύματα που μου στέλνει Κυριακή, όλη την ώρα φιλιές, τι θα γίνει. Εσύ, Μαρίνα, πώς νιώθεις ότι οι γονείς θα αντιδράσουν? Έχω μιλήσει κι εγώ, εννοείται, με τους δικούς μου. Γενικά ξέρουν ότι σαν άνθρωπος, όταν είμαι εκδηλωτική, αλλά το βασικό που θέλουν είναι να ξέρουν ότι αυτός που έχω δίπλα μου ότι με σέβεται και τον σέβομαι. Και αυτό γίνεται με μένα και τον Αλέξανδρο, οπότε είναι εντάξει, ναι, μαζί. Mm-hmm. Μες στο σπίτι τώρα που γύρισες, η σχέση σου πώς είναι με τα κορίτσια? Τέλεια. Όπως τις άφησες, καλύτερες, υπάρχει κάποιο... Ακόμα καλύτερα. Εντάξει, ήμασταν δεμένες, τις άφησες, ήμασταν δεμένες. Εγώ τουλάχιστον, για μένα θα μιλήσω. Αυτό εισπράττω κιόλας από τα κορίτσια. Χάρηκα πάρα πολύ που τις είδα. Γενικά, εντάξει, είναι τόσο καιρός που είμαστε μαζί. Και δεν γίνεται να μην δεθείς με τον άλλον. Με τη Βίβιαν που δεν είχες γνωριστεί από πριν και που υπήρξε έτσι και μια ένταση. Πώς είναι τώρα η σχέση σας, πλησιάζεστε ή κρατάτε τις αποστάσεις? Κοίταξε, για να είμαι ειλικρινής, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε πει και πολλά απλά με την Βίβιαν. Όχι ότι δεν θέλω, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Απλά δεν ξέρω, ίσως το γεγονός, το περιστατικό που είχε γίνει, αυτομάτως και οι δύο μας να μην... να μην ήταν επιλογή μας να έρθουμε να μιλήσουμε μία στην άλλη. Κάπως έτσι. Αλλά δεν έχω θέμα εγώ κανένα. Βίβιαν, κρατάς αποστάσεις? Όχι. Εγώ όταν ήρθα και σηκώθηκα για να τη χαιρετήσω και αυτό δεν έτυχε. Μίλησε κάπου αλλού. Δεν πειράζει. Σηκώθηκες να τη χαιρετήσεις και εκείνη τη μιλούσε κάπου αλλού εκείνη την ώρα? Ναι. Προφανώς δεν το κατάλαβε. Δεν πειράζει. Mm-hmm. Ωραία. Μια άλλη ένταση που υπάρχει από... Νομίζω όλη την εβδομάδα σε αυτό το σπίτι είναι ανάμεσα στη Βίβιαν και το Σοκράτη. Εσείς οι δύο πώς είστε τώρα? Βίβιαν? Μου απάντησε ο Σοκράτης, είπε ότι, πώς το είπε, απαξίει για μένα, άρα τελείωσε αυτή η κουβέντα. Δεν μιλιέστε μες στο σπίτι? Δεν χρειάζεται, τα τυπικά. Όταν κάποιος άνθρωπος απαξίει για σένα, εγώ σέβομαι την Κυριακή και κρατάω αυτό. Εσύ, Νίκο, μιλάς με το Σοκράτη? Όχι. Α, ούτε εσύ μιλάς με το Σοκράτη, που είστε και στο ίδιο σπίτι? Μάλιστα. Πώς νιώθεις, Σοκράτη, γι' αυτό? Οκ. Δεν γίνεται να ταιριάζουμε και με όλους. Δεν είναι κάτι που θες να το γεφυρώσεις? Όχι. Σ' αρέσει καλύτερα που έχετε αυτή την απόσταση? Μ' αρέσει αυτή τη στιγμή που είμαι με το μωρό μου και δεν με νοιάζει κάτι άλλο. Αυτά. Ναι, εντάξει. Σχετικά με τα δύο παιδιά και κυρίως με τον Νίκο που είστε στο ίδιο σπίτι. Εντάξει, δεν ήρθα εδώ για να γίνω φίλος με τη Βίβιαν και με τον Νίκο. Εντάξει. Δεν εμποδίζει τη συγκατοίκησή σας το ότι δεν μιλιέστε? Έχω επικεντρωθεί στην Κυριακή μου και δεν με νοιάζει. Ναι, όταν είστε στο σπίτι των αγοριών, δεν είναι εδώ η Κυριακή, γι' αυτό σε ρωτάω. Υπάρχει μια συμβίωση. Δεν γίνεται τοξικό αυτό, δηλαδή το ότι είστε σε ένα σπίτι και δεν μιλιέστε, βλέπει ένα τον άλλο και στρίβει. Εντάξει, οκ. Νίκο. Είναι εύκολο δηλαδή να το ζήσει? Εμένα θα μου φαινόταν πολύ βαρύ να είμαι στον ίδιο χώρο με κάποιον που δεν μιλάω και αποφεύγω το σημείο που είναι για να πάω σε ένα άλλο. Θέλω να έχω στη ζωή μου θετικούς ανθρώπους. Ό,τι είναι αρνητικό για μένα το βγάζω στην άκρη. Από εκεί πέρα
Έτσι είμαι στη ζωή μου γενικά. Δηλαδή ο Σωκράτης είναι τοξικός. Όχι, αρνητικός για μένα. Τοξικός δεν είναι. Μπορεί να είναι φυσιολογικός. Για μένα να μου βγάζει κάτι αρνητικό. Κυριακή, εσύ πώς είσαι με τη Vivian? Εγώ με τη Vivian είμαι μια χαρά, θεωρώ. Θεωρώ. Όχι, εννοείται. Εγώ είμαι μια χαρά και είπα και, το, και τα τυπικά που έχω. Ακόμα και χθες που δεν έφαγα, προχθές που ήταν το πιάτο, ψήφισα με βάση αυτό που άκουσα στο σπίτι και το ότι σέβομαι την Κυριακή. Τη σέβομαι πάρα πολύ σαν άνθρωπο. Ωραία. Σήμερα θα ολοκληρωθεί ο διαγωνισμός της μαγειρικής και σήμερα θα μάθουμε ποιο είναι το ζευγάρι που θα περάσει το Σαββατοκύριακο μαζί. Επίσης, το βράδυ θα ξέρουμε ποιος θα είναι ο πιο αγαπημένος του κοινού. Αλλά σήμερα θα μάθουμε, μάλλον αυτή τη στιγμή, το μεσημέρι, θα μάθουμε τους πιο αγαπημένους. Κλώη, ποιος πιστεύεις ότι θα είναι από τα αγόρια ο πιο αγαπημένος? Επιμένω για άλλη μια εβδομάδα, Παναγιώτης, επειδή έχει να βγει πολύ καιρό. Αυτή τη θεωρία του έχει να βγει πολύ καιρό, λες και ο κόσμος το είπε και τις προάλλες. Θα πει, α, αυτός έχει να βγει πολύ καιρό. Δηλαδή να μου πεις ότι αυτή τη βδομάδα μου άρεσε γιατί έγινε αυτό, πήρε αυτά τα ερεθίσματα, ο κόσμος το καταλαβαίνω. Σαν επιχείρημα το έχει να βγει πολύ καιρό. Και ο Σωκράτης δεν είναι να φρεσκάρω κάτι. Και ο Σωκράτης δεν έχει βγει ποτέ. Δεν έχω κάτι με τα παιδιά που έχουν βγει, εννοείται. Αλλά επειδή δεν υπήρχαν και εντάσεις μεταξύ τους, μπορεί αυτό να τους ανέβασε κιόλας. Mm-hmm. Και αντίστοιχα η Άννα. Και η Άννα. Τζούλια. Θα συμφωνήσω κι εγώ. Παναγιώτης Άννα. Ναι. Μιχάλη. Παναγιώτης Άννα. Εσείς ποιος πιστεύετε, Άννα, ποιος πιστεύεις ότι θα είναι ο πιο αγαπημένος παίκτης από τα αγόρια? Από τα αγόρια, Πάνος Παναγιώτης και θα πω Παναγιώτης. Κορίτσια. Εγώ και η Στέλλα και θα πω τον εαυτό μου. Πάνω, Στέλλα, τι πιστεύετε, ποιος θα είναι πιο αγαπημένος? Πάνω, ποιος θα είναι πιο αγαπημένος από τα αγόρια? Για αυτήν την εβδομάδα πιστεύω Παναγιώτης, γιατί έδειξε ότι θέλει να προστατέψει την Άννα και αυτό που έγινε με τον Αντρέα. Δηλαδή υπήρχε μία ένταση, οπότε έπεσε και το φως επάνω του. Συνεπώς, μπορεί να... και να το εκτίμησε ο κόσμος, ότι ξέρεις κάτι, αυτός προστάτησε την κοπέλα του. Και ότι δεν φοβήθηκε κάτι. Μιχάλη, θες κάτι να πεις? Αυτό είναι πιο μάγκας εδώ μέσα. Πιο μάγκας. Έχετε καταλήξει ότι ο Παναγιώτης είναι ο πιο μάγκας? Έτσι λέει. Το έχω ακούσει και άλλη φορά από τον Μιχάλη. Μιχάλη, γιατί πιστεύεις ότι ο Παναγιώτης είναι ο πιο μάγκας? Ο Μιχάλης είναι πιο μάγκας από όλους. Έτσι, Μαρία, το λέμε για να τον πειράζουμε λίγο. Α, δεν, ναι, δεν το πιστεύεις. Ξεκίνησε για αυτό. Δεν το πιστεύεις. Θα ξεκίνησε ο Παναγιώτης αυτό και λέγε είμαι πιο μάγκας σαν έτσι να... Τους έλεγα κάτι ρε παιδάκι, κάτι τους έλεγα και μετά λες ο Μιχάλης από εδώ και λέω ρε Μιχάλη, γιατί είμαι τόσο μάγκας. Αυτό αποκαλέστηκε μάγκας και το πήραμε. Και χρήστηκε. Ναι, ναι. Κατάλαβες. Εντάξει, είναι χιούμορ που κάνουν μεταξύ τους. Και είμαι και open mind και από παραγωγή, οπότε... Πολύ ωραία. Το έχεις ακούσει? Α, όχι. Τι είχαμε να λέγαμε. Το καινούριο είναι τι είχαμε να λέγαμε, τι είχαμε να πούμε. Τι είχαμε να πούμε. Τι είχαμε να λέγαμε, τι είχαμε να πούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ποια είναι τα δύο κορίτσια που ήρθαν πάρα πολύ κοντά στις ψήφους του κοινού αυτή την εβδομάδα. Το κοινό καθημερινά ανέβαζε μια τη μία, μια την άλλη, μια τη μία, μια την άλλη. Τα δύο κορίτσια λοιπόν που ήταν πολύ κοντά στην προτίμηση του κόσμου αυτή την εβδομάδα είναι η... Με τυχαία σειρά θα το πω. Με τυχαία σειρά λοιπόν, το ένα κορίτσι, το οποίο πιθανόν φτάσει το βράδυ να διεκδικήσει τα 2.500 ευρώ, είναι η Άννα. Πώς νιώθεις? Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενη. Η αλήθεια είναι ότι αυτή τη φορά ίσως και να το χρειαζόμουν. Γιατί τις τελευταίες εβδομάδες έχει ξεκινήσει μια επίθεση εντυπώσεων. Και το γεγονός ότι ο κόσμος στηρίζει σε αυτή τη φάση, και το έχω ξαναπεί χίλιες φορές, είναι η οικογένειά μου, ο Παναγιώτης και ο κόσμος που μου δίνει τη δύναμη και είναι η προστασία μου. Και τους ευχαριστώ όλους πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Το έχεις ανάγκη αυτό? Αυτή τη βδομάδα το έχω ανάγκη, ναι. Το επιβεβαιώνω και εγώ αυτό το πράγμα.
Ναι, ήταν η εβδομάδα που αν δεν ήταν ο Παναγιώτης εδώ, επειδή γενικότερα είμαι άνθρωπος που δεν μου αρέσουν οι εντάσεις. Δεν θα μπορούσα να είμαι εδώ. Η κακή ενέργεια δηλαδή με ρίχνει ψυχολογικά και επειδή έβλεπα ότι είχα χάσει το χαμόγελό μου, ας πούμε, στα βίντεο τα τελευταία. Και λέω, δεν είσαι εσύ αυτό. Με επιβεβαιώνει ο κόσμος. Τι σε πείραξε πιο πολύ από όλα? Η αρνητική ενέργεια, η επίθεση. Όχι, από όλα τα σχόλια, από όλες τις πληροφορίες που κυκλοφορούσαν, που κυκλοφορούν, από όλη αυτή την επίθεση, ας πούμε. Τι με πείραξε περισσότερο από όλα? Με πείραξε ότι οι άνθρωποι που δεν το περιμένεις και τους θεωρείς ότι ζείτε μια εμπειρία όλοι μαζί, πιάνονται από σένα για να κλέψουν εντυπώσεις. Τον Ανδρέα εννοείς? Τον Ανδρέα, τον Σωκράτη. Και με απογοήτευσε αυτό, με στεναχώρησε. Με το Σοκράτη, θυμίστε μου, έχει γίνει κάτι άλλο πέρα από το ότι. Είναι στα live τους. Γιατί εγώ, τουλάχιστον, σαν Άννα, μιλάω εδώ μέσα. Ό,τι είναι να πω μέχρι στιγμής αυτό το παιχνίδι, το έχω πει εδώ μέσα. Δεν έχω βγει στα live μου ούτε να αμφισβητήσω κανέναν, ούτε να κράξω κανέναν, ούτε να αναφέρω κανενός το όνομα. Και τα παιδιά του θεωρήσαν ότι επειδή έχουν αυτή τη στιγμή το βήμα να μπορούν να μιλάνε από τα live τους, ότι μπορούν να προσβάλλουν ανθρώπους. Εγώ δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία, δεν έχω τίποτα κακό με κανένα. Τι είπε σε live το Σοκράτη? Ο Σοκράτης επιβεβαιώνει τον κόσμο ότι εγώ τα έχω με την παραγωγή, σηκώνει παντόφλες ότι εγώ παντοφλιάζω τη σχέση μου. Πράγματα τα οποία τα θεωρώ εγώ παιδιαρίσματα, ξεκατηνιάσματα, δεν θα καθίσω να ασχοληθώ. Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, υπάρχει ένα έπαθλο, ο καθένας θα παλέψει με τον τρόπο του. Εγώ θέλω να παλέψω όπως ήμουν στο παιχνίδι και το έχεις πει και εσύ, δεν έχω αλλάξει, είμαι ίδια και έτσι θα παραμείνω μέχρι το τέλος. Και το γεγονός ότι ο κόσμος με επιβραβεύει είναι μια απάντηση σε όλους αυτούς που θέλουν να κλέψουν τις εντυπώσεις με αρνητική ενέργεια. Ας τις κλέψουν με θετική. Μάλιστα. Εντάξει, θα το συζητήσουμε. Σοκράτη, θα το συζητήσουμε στον καλά, γιατί δεν προλάβουμε έτσι σήμερα να κάνουμε. Και... ναι, αυτό ακριβώς, θα απαντήσει στον καλά. Ο κόσμος λοιπόν. Εκτός από την Άννα, επέλεξε να ψηφίσει πολύ αυτή την εβδομάδα. Το άλλο κορίτσι λοιπόν που μπορεί το βράδυ να διεκδικήσει 2.500 ευρώ είναι η Στέλλα. Μπράβο, Δράκο! Για πες, Στέλλα, πώς νιώθεις? Γενικά, νιώθω πάντα καλά. Επίσης, χαίρομαι πολύ που ο κόσμος με ψηφίζει και αυτήν την εβδομάδα. Χαίρομαι μέσα σε ένα χάος να λαμβάνω αγάπη. Χάος? Γενικά, στον κόσμο δεν επικρατεί ένα χάος και εδώ μέσα και έξω, γενικά, στον πλανήτη μας. Εμείς οι άνθρωποι, τα ανθρώπινα όντα, ζούμε σε ένα χάος. Και όταν μέσα σε ένα χάος, σε ένα πανικό, νιώθεις ότι κάποιοι άνθρωποι που είτε σε ξέρουν είναι δίπλα σου και σε στηρίζουν, είτε δεν σε ξέρουν, σε στηρίζουν με τον τρόπο τους, σου δείχνουν την αγάπη τους, είναι σημαντικό. Γιατί νιώθεις πως, okay, συμβαίνουν πολλά πράγματα, αλλά υπάρχουν και τα όμορφα πράγματα στη ζωή και τα θετικά. Ωραία. Από εσάς τις δύο, μία είναι η πιο αγαπημένη του κόσμου. Εγώ να πω, Μαρία, ότι δεν έχει καμία σημασία. Μπορεί η διαφορά να είναι πάρα πολύ μικρή. Όχι, και ναι, μπορεί να είναι πολύ μικρή. Σημασία έχει ότι παίρνουμε την αγάπη του κόσμου. Κανένας δεν θα σωθεί το πρόβλημα της ζωής του με 2.500 κανενός. Φυσικά και σου δίνει την ευχαρίστηση, αλλά στην έχει δώσει ήδη ο κόσμος. Η πιο αγαπημένη λοιπόν του κοινού για αυτή την εβδομάδα, ανάμεσα στην Άννα και τη Στέλλα, στη Στέλλα και την Άννα, είναι... η Στέλλα. Μπράβο, Δράκο! Μπράβο, ρε Στέλλαρα, μπράβο, ρε Μάντα. Μπράβο, Δράκο! Στέλλα. Τι φυλάτε, πολλά της φύγει το make-up. Ναι, παιδιά, εντάξει. Έτσι απαλλάσσα τις κουμπάρες. Για πες μου, Στέλλα. Μετράς πόσες φορές έχεις βγει πιο αγαπημένη? Πόσες φορές έχω κερδίσει, θυμάμαι. Πόσες φορές έχεις κερδίσει? 3,5. Ναι, γιατί το ένα το μοιραστήκατε. Σοκράτη, εσύ που κάνεις και τα στατιστικά, κρατάς αρχείο? Αθυμάσαι? Πάνω κάτω θυμάμαι, ναι.
Είναι φλουρίκο σαν δυνάτο, Εστέλα. Τα φλουριά παρεμπιπτόντως μου άρεσε από μικρή να τα κερδίζω. Και τα έβρισκα. Όλοι μας. Τι τα έκανες? Τα έβρισκα τα φλουριά. Έλεγα αυτό το κομμάτι θέλω. Αφού τώρα την τελευταία πρωτοχρονιά... Και το έβρισκες. Τελευταία πρωτοχρονιά τσακωθήκαμε με τον αδερφό μου. Λέει, όχι, Στέλλα, θα διαλέξει τελευταία κομμάτι πάλι. Και λέει, εντάξει, διαλέξτε όλοι. Εγώ θα κάνω μια δικιά μου βασιλόπιτα. Και έτσι και έγινε, τη φάγανε. Και εγώ έκανα μια δικιά μου και κέρδισα το φλουρί. 10 χρόνια. Εγώ θα κάνω δικιά μου βασιλόπιτα. Ναι. Ωραία, μακάρι το κερδίζεις πάντα. Ευχαριστώ. Στα αγόρια λοιπόν έχει πολύ suspense. Γιατί πολύ κοντά στην κορυφή. Πρώτη στις επιλογές του κόσμου, δεν είναι δύο, αλλά είναι τρεις από εσάς αγόρια. Τρία αγόρια καθημερινά κοντροχτυπιόντουσαν ποιο είναι το πιο αγαπημένο του κοινού. Θα σας τα πω με τυχαία σειρά φυσικά. Με τυχαία σειρά λοιπόν, πρώτο αγόρι. Στην προτίμηση του κόσμου για αυτή την εβδομάδα, ένα από τα πρώτα είναι... Ένα από τα αγόρια, λοιπόν, που ψηφίστηκε πολύ από τον κόσμο αυτή την εβδομάδα, είναι ο Σωκράτης. Πώς νιώθεις, Σωκράτη? Τι να πω τώρα. Δεν έχω λόγια να ευχαριστήσω πραγματικά τον κόσμο που είναι τόσο ενεργός πλέον με μένα. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά. Δεν έχω λόγια, πραγματικά τους ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Και ελπίζω να συνεχίσουν να είναι έτσι ενεργοί και να με στηρίζουν μέχρι το τέλος. Ωραία. Το μήνυμα είναι ο κόσμος, θα δίνει τα μήνυματα. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε τώρα να δούμε ποια είναι τα άλλα δύο αγόρια. Τα άλλα δύο αγόρια που είναι πολύ κοντά και τρεις μαζί. Ένας βέβαια ξεχωρίζει, αλλά τα λέω με τυχαία σειρά. Ακόμα ένα αγόρι λοιπόν που επιβράβευσε ο κόσμος, ψήφισε και υποστήριξε. Το δεύτερο αγόρι, λοιπόν, με τυχαία σειρά, όπως τα λέω, που υποστηρίχθηκε πολύ από τον κόσμο αυτή την εβδομάδα, ψηφίστηκε και θα είναι υποψήφιο για 2.500 ευρώ το βράδυ, είναι ο Πάνος. Πάνο. Μίλα στο λαό σου. Δήμαρχε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ήμουν σίγουρος αν θα στηρίξουν αυτήν την εβδομάδα λόγω ότι είχα μια περίεργη συμπεριφορά γενικά. Ευχαριστώ όμως που ο κόσμος δεν είναι μόνο στα καλά και στις χαρές, είναι και εκεί που δεν είμαι καλά και βλέπει πίσω από όλο αυτό γιατί συμβαίνει και συνεχίζει να στηρίζει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε και να πούμε ποιο είναι και το τρίτο αγόρι που ήταν και αυτό μπροστά στις προτιμήσεις του κόσμου. Η σειρά είναι τυχαία. Οι τρεις τους ήρθαν πάρα πολύ κοντά. Το τρίτο αγόρι λοιπόν, που είναι και αυτό μες στην πρώτη τριάδα, δεν ξέρουμε σε ποια θέση, είναι... Το αγόρι λοιπόν, μέσα στην τριάδα, που ψηφίστηκε και αυτό περισσότερο από τον κόσμο, είναι ο Αλέξανδρος. Τι μάθησα!
Δράκο! Όχι, ρε, πλάκα σου κάνω. Δεν είναι ο Αλέξανδρος, δεν τον φυλάτε. Ο Αλέξανδρος. Δεν πίστευε το κάνω. Μπράβο. Εσύ είσαι, εσύ είσαι. Μπορείς να χαρίσεις με την καρδιά σου. Μπράβο, αγόρι. Καλό. Παιδιά, εντάξει, φτάνει τα φιλιά με τον Αλέξανδρο. Τον αγαπάτε όλοι. Είδα, πήγατε όλοι να τον φιλήσετε. Τώρα θέλω να μου πεις πώς αισθάνεσαι. Πάνω και δεν ξέρω, δεν το περίμενα. Το είδα. Δεν το περίμενα. Ευχαριστώ πολύ τον κόσμο που πιστεύω ότι καταλαβαίνει τι βλέπει και ξέρει να κρίνει αυτό. Τι πιστεύεις ότι βλέπεις εσένα? Ναι, ότι είμαι ο εαυτός μου, ότι είμαι χήμα, ότι έχω να πω το λέω, αυτό. Ευχαριστώ πολύ, δεν το περίμενα αλήθεια. Ωραία. Ας μάθουμε τώρα ποιος από εσάς τους τρεις, από τον Αλέξανδρο, τον Σωκράτη, τον Πάνο, είναι ο πιο αγαπημένος του κόσμου. Όπως σας είπα, η διαφορά ήταν μικρή, όπως και με τα κορίτσια. Αλλά αυτός ο ένας θα διεκδικεί στο βράδυ 2.500 ευρώ. Ο πιο αγαπημένος παίκτης, λοιπόν, του σπιτιού, το πιο αγαπημένο αγόρι που υποστηρίχθηκε από τον κόσμο, είναι... Είναι ο Πάνος. Ο βγολέμονος. Έλα, βγολέμονος. Έλα, εντάξει, θα τη φτιάξει. Λόγο θέλουμε, λόγο. Πάλι, ναι, έχω χάσει τους λόγους. Να σου πω την αλήθεια, δεν το περίμενα αυτήν την εβδομάδα. Αλήθεια λέω, δεν το περίμενα. Τίποτα. Εντάξει. Αυτά τα καλά. Μου τελείωσαν οι λόγοι. Υπόσχομαι πραγματικά να μην ξαναγίνει κάτι τέτοιο, να μην ξαναπέσει η ψυχολογία μου, να μην ξαναχάσω το χαμογελό μου. Γιατί αφού πάλι σε... Κυρίως τον εαυτό σου να το υπόσχεσαι αυτό, γιατί στη ζωή μας αυτό είναι το στοίχημα. Ναι, πρώτα να περνάμε καλά, μου. Να έχουμε φαν, να έχουμε καλή ενέργεια, αγάπη. Απλά επειδή πήρα και πάρα πολλά μηνύματα ότι άλλαξες, γιατί δεν θέλουμε να σε βλέπουμε στεναχωρημένο, γιατί όλα αυτά. Δεν θέλω να το κάνω αυτό. Θέλω να, ειδικά στα παιδιά που έχουν ταυτιστεί με κάποιους από εμάς, θέλω να τους δίνω ότι είμαστε καλά. Να τους δίνω θετική ενέργεια. Mm-hmm. Και ότι από εδώ και πέρα θα κάνω τα πάντα για να τους το δείχνω. Ότι είναι όλα καλά. Ότι όπως και να είναι όλα, εμείς είμαστε καλά. Ναι. Όλα καλά δεν μπορούν να είναι ποτέ. Ναι, εμείς ότι όπως πρέπει... και να είναι η ζωή... Ότι το εμείς... έχει πει και ο Σοφός Σωκράτης 2018. Ότι εμείς θα έχουμε το χαμόγελό μας και θα δίνουμε τη θετική μας ενέργεια. Και θα τα διαχειριζόμαστε όλα. Λοιπόν, εσείς οι δύο που είστε οι πιο αγαπημένοι του κοινού, η Στέλλα και ο Πάνος, θα πάτε να περάσετε ένα μεσημεριανό απογευματινό πικνίκ στην εξοχή. Αμαρία, δεν πιστεύω να έχει κανένα βάτραχο. Θα το Μιχάλη να σε σώσει. Θα φύγετε με ανακοίνωση. Πριν φύγετε όμως, έχετε μια υποχρέωση. Θα επιλέξετε το ζευγάρι που θα μαγειρέψει σήμερα. Και θα έρθει μαζί μας? Όχι. Θα μαγειρέψει. Που θα μαγειρέψει. Θα μαγειρέψει για να διεκδικήσει μια θέση. Ωραία. Ανάμεσα στα ζευγάρια που έχουν μαγειρέψει. Και θα έχει τη δυνατότητα, ναι, να κερδίσει, αν ψηφιστεί από τους υπόλοιπους, και ένα Σαββατοκύριακο οι δυο τους έξω. Λοιπόν, τα ζευγάρια που έχουν απομείνει είναι η Βίβιαν με τον Νίκο, η Εύα με τον Κυριάκο και η Τζούλια με τον Μιχάλη. Η Τζούλια με τον Μιχάλη είχε μια ένσταση χτες. Επιμένετε στην ένσταση ή θέλετε να μαγειρέψετε? Ναι, ναι, δεν θα μαγειρέψουμε. Όχι, δεν θα κάνει ο Μιχάλης με την Κλόη, δεν είναι ζευγάρια να... Μαρία, όχι, δεν θα μαγειρέψουμε. Και άμα θέλουμε να μαγειρέψετε? Δεν θα μαγειρέψουμε. Θα μαγειρέψετε για εμάς μια μέρα. Έτσι. Θα μαγειρέψω εγώ για εσάς. Ωραία, στο διαγωνισμό λοιπόν αυτό δεν συμμετέχει ο Μιχάλης με την Τζούλια. Έχετε να διαλέξετε ανάμεσα στην Εύα και τον Κυριάκο, τη Βίβιαν και τον Νίκο. Θέλετε να πάτε στον κήπο για να ακούμε κάτι? Ναι, okay. Ωραία, θα πω εγώ. Να μην χάνουμε και χρόνο. Ωραία.
Ο Πάνος και η Στέλλα είναι έτοιμοι να πούν ποιο ζευγάρι διαλέγουν να μαγειρέψει σήμερα για να μπει στο διαγωνισμό της μαγειρικής και να δούμε ποιο θα κερδίσει ένα Σαββατοκύριακο έξω μαζί. Θα πω Κυριάκο Εύα. Ο Κυριάκος και η Εύα θα μαγειρέψουν στην κουζίνα των κοριτσιών. Εγώ θα ανοίξω τις πόρτες του σπιτιού, μάλλον θα τις κρατήσω ανοιχτές. Έχετε μια ώρα που μαζέψετε τα υλικά σας. Με ανακοίνωση θα ξεκινήσετε. Βάλτε τα δυνατά σας και θα έρθω πριν τελειώσει. Μόλις τελειώνει, να δοκιμάσω και να κάνουμε την ψηφοφόρια. Τα ακούω. Συνεχίζουμε. Θες να πλύνω κάτι που δεν είναι πλυμμένο. Περίμενε λίγο, Κυριάκο. Μάζεψε λίγο αυτά από εδώ πάνω, σου παρακαλώ. Α, είναι τιμό έτσι κομμένο. Δεν το ήθελα. Εγώ λέω να πω για μια βόλτα με τη μηχανή. Εσείς πηγαίνετε στο πιχνί και φέρτε κανένα φαγητό από αυτό που σας έρθει. Τουσάτι μου, είχατε τα υλικά έτοιμα. Εγώ πάω... Έξω, τα λέμε. Μαγιά, μπορώ να έχω. Γεια σου. Έξω. Ναι, δεν πρέπει να... Όχι, πρέπει να με ανακοίνωση. Θέλω να πάω να πάρω... Αχ, μου έφερε δώρο, Παναγιώτης. Είδες τελικά που είχα δίκιο προχθές, που ήθελα να φύγω. Και ακόμα θέλω. Κάθομαι απλά για να μην παρεξηγηθείς εσύ. Όχι. Δεν το κάνεις αυτό. Φύγε. Δεν... Σου είπα, θα κάνεις ό,τι νιώθεις εσύ να κάνεις τέτοιο. Εγώ σε ρωτάω, γιατί τα βλέπεις κι εσύ. Δεν τα συζητάω μόνη μου. Τίποτα εγώ, δεν βλέπω τίποτα εγώ. Μια φορά να πάρεις το μέρος μου. Μια φορά. Απλά σε ρώτησα τι είπες. Δεν έχει σημασία, τύπα. Γιατί όλα έχουν μια δράση και μια αντίδραση. Και όλα ξεκινάνε από κάπου. Και επίσεψε με, δεν ήμουν αυτός εγώ που το ξεκίνησα. Δύο εβδομάδες ο κόσμος... Δύο εβδομάδες ο κόσμος... Δεν είπα κάτι, ούτε σε... Δύο εβδομάδες ο κόσμος, βλέποντας τα γεγονότα και κρίνοντας, από εκεί που δεν υπήρχα στην τριάδα, με βγάζει μέσα στη διάδα. Δύο συνεχόμενες εβδομάδες. Με υποστηρίζει. Που βλέπει ό,τι συμβαίνει και εδώ και δίπλα. Απλά σε ρώτησε. Ας μην το συζητήσουμε όμως καλύτερα. Okay. Είμαι σίγουρος ότι όλες αυτές οι εντάσεις που είναι προς το πρόσωπό μου έχουν σκοπό να επηρεάσουν κυρίως την Κυριακή. Επειδή η Κυριακή έχει δείξει ότι επηρεάζεται από όλα αυτά, οπότε χτυπάνε εμένα που τσιμπάω και κατ' επέκταση χτυπάνε στην Κυριακή. Μια εβδομάδα πάλι πέρασε. Και εκεί πάλι να αναφερθεί το όνομά μου πού, σε μια στιγμή χαράς. Πάλι εκεί να το βγάλει το... Που δεν έχω ασχοληθεί όλη τη βδομάδα, δεν έχω πει το όνομά της καν, δεν της έχω πει ούτε γεια. Ας μην το συζητήσουμε. Για να κάθεται να πατάει μετά αυτή σε σένα. Γιατί ό,τι γίνεται δεν γίνεται για μένα, να το ξέρεις. Φίλαμε ακόμα, όλα τα άλλα ήχουν μακρινά. Ένα αστέρι που σκάει στου ουρανού την καρδιά. Μου λέει αλήθεια. Του λέω ρε, θα συζητήσουμε πρώτα κάτι και μετά άμα μου πεις ναι θα στα δώσει. Άντε φεύγει. Όχι τίποτα. Εσείς έχετε 45 λεπτά. Εσείς φεύγετε, άντε, καλό παιχνί. Φιλάκια. Θα βγάλουμε. Με τα μπαλόνια. Θα κάνουμε like και σχόλιο. Φιλάκια. Φιλάκια. Γεια σας. Να με καλύψετε σωστά, αντιδήμαρχε και γραμματέας. Bye bye. Να μας αφήσετε και μια μερίδα φαγητό. Α, νομίζεστε, πικνίκ θα πάτε, δεν έχει φαγητό. Εσείς να μας φέρετε. Εμείς θα φέρουμε βατραχάκια. They all over me, don't be shy. Take control of me, get the vibe. It's gonna be lit tonight. Be
three big girl, you give me 10 ton of fatness. Give me some of that. Thanks for the badness. Look how she had. Τι ωραία, πάμε για πικνίκ. Εσύ. Επιστροφή στη φύση. Θα έτσι το χωριό σου. Ωραίο είναι. Έλα κάτσουμε εδώ. Θα στρώσω εγώ, μην το βάλεις εκεί, κράτα το. Δες τι ώρα που θα το στρώσω. Περίμενε. Ναι, για βάλε. Ποτηράκι. Μάλιστα. Ναι. Τρομερό. Τα είχα φτιάξει τόση ώρα στο σπίτι και δεν σε έβλεπα. Τα είχα φτιάξει από πριν. Όταν βγήκα έξω. Πιατάκι. Δύο πιατάκια. Μπράβο αγάπη μου. Νοικοκυρά είσαι, νοικοκυρά. Είδες. Τι χώρι της παίρνω εγώ. Τέλειο. Τέλειο. Να σε ξεματιάσω. Τέλειο, ναι. Βγάλε τα φαγητά, πεινάει ο άντρας. Κάτσε κάτω, πεινασμένη άντρα. Βάλε, στρώσε αγάπη μου. Κάτσε εκεί. Κάτσε να κάτσω. Πάντα ακόμα, τι θα γίνει πια. Πώς σου φαίνεται που ήρθαμε εδώ στη φύση. Τέλεια είναι, φυσάει, ωραία, έχει ζέστη, έχει ήλιο. Πώς νιώθεις για άλλη μια εβδομάδα που είμαστε αγαπημένοι παίκτες. Χαίρομαι που είσαι εσύ μαζί μου. Κι εγώ χαίρομαι. Τι άλλο θα φάμε, τι άλλο έχεις βάλει. Πεινάς πολύ, ε. Τι άλλο έχεις βάλει, αγάπη μου. Εγώ δεν σου φτάνω. Αυτά, εδώ. Ντολμάδες. Και μετά γλυκάκια και φρουτάκια. Και ντοματίνια, θες ντοματίνια. Και αυτά. Φτάνει, αγάπη μου. Περίμενε. Θα σου φέρω και ένα νερό. Και νεράκι. Μπράβο. Κάτσε να φάω τώρα. Αυτά. Πώς σου φαίνεται το υπέροχο πικνίκ μας. Μπράβο αγάπη μου. Θέλω να σου δώσω πολλά συγχαρητήρια. Δεν είμαι πολύ νοικοκυρά. Είσαι νοικοκυρά. Είσαι και κοκέτα και νοικοκυρά. Εντάξει. Αγάπη μου. Τους δολμάτους έρχεσαι εσύ μόνη σου. Ναι, εγώ τους στήριξα. Δεν σ' αρέσουν. Δεν ξέρω, να δοκιμάσω. Βλέπεις τον τολμά πως τον έχω τυλίξει. Το βλέπεις. Υπολογίζεις τίποτα. Το βλέπεις. Ναι. Έτσι τυλίξα και σένα, όπως τυλίγω τους τολμάδες. Εγώ με τολμάς δηλαδή. Είσαι το τολμαδάκι μου. Move that body, let me see you just do it, girl, go and represent. Shake that body, let me see you just do it to the fullest extent. Εντάξει, εγώ της είπα ότι δεν υπάρχει λόγος να είμαστε έτσι τώρα για αυτό το πράγμα. Δεν είναι ότι μια χαρά σέβομαι την άποψή σου, οκ, αλλά γιατί να γίνει όλο αυτό. Είναι τόσο μικρό αυτό όλο για να γίνει αυτό το πράγμα, να είμαστε έτσι και να παρεξηγημένοι. Εντάξει, έτσι περάσει πιστεύω. Αν θέλει να είμαστε καλά, θα τις περάσει. Αν δεν θέλει... Εντάξει, μωρό, όλα περνάνε. Τι πλάγανες. Συμβαίνουν αυτά. Προβλήματα αυτά δεν είναι. Αυτά σε μία σχέση δεν είναι προβλήματα. Σίγουρα. Άλλα είναι τα προβλήματα. Ναι. Όπως το λες. Απλά λέγω ότι όλη αυτή η αρνητική ενέργεια μεταφέρεται και σε μένα. Δεν το συζητώ καθόλου. Γι' αυτό και χθες όταν μίλησα, και πάλι η επίθεση μίλησε μόνο για σένα. Και δεν μίλησε για κανέναν άλλο. Φυσικά μεταφέρεται σε σένα. Είναι λογικό. Και σε μένα μεταφέρεται όλο αυτό αν συμβεί κάτι με τον Παναγιώτη. Δεν είναι απολύτως φυσιολογικό. Κάτσε να έρθει. Είμαι χαλιά εντελώς. Όχι, ρε. Όχι, ρε. Δεν φταίω. Παίρνει παρά την Άννα, παίρνει και εμένα. Έχω μπει εγώ μέσα σε μια κατάσταση τώρα χωρίς. Να έχω πει κουβέντα χωρίς να έχω κάνει τίποτα. Ναι, φυσικά, αν μου επιτίθεσαι, δεν είμαι. Τέλος πάντων, θα έρθει εκείνος, μην το ακούσεις εσύ. Θα πάρουμε το κουτί της Πανδώρας και θα τα ανοίξουμε.
Απλά δεν είναι όλοι οι άνθρωποι σαν και εμένα ή σένα που δεν μπορούν τις εντάσεις και πνίγονται. Κάποιοι άνθρωποι γουστάρουν. Τι έχει εδώ? Κούνιες. Κούνιες. Α, ένα και ταύρο. Το έχεις. Ραντεό. Μ' αρέσει ο ταύρος. Πιάσ' τον από τα κέρατα. Τον ταύρο τον πιάσει από τα κέρατα. Τα κέρατα. Τον έχω πιάσει. Τον ταύρο. Ωραίος είναι ο ταύρος, ε. Θα ξαπλώσεις κιόλας. Μπορώ να κάτσω. Πρέπει και μη ζωντανέψει. Δεν ζωντανεύει. Θα αρχίσει και ζουγουνάει. Μ' αρέσει. Μπορώ να κάτσω εδώ να κάνω ηλιοθεραπεία. Ωραίο πλάνο. Περνάω πολύ όμορφα. Κι εγώ. Νιώθω πάλι σαν παιδάκι. Κούνιες, μπαλόνια. Ξέρω, νιώθω μια ανακούφιση από τις προηγούμενες ημέρες. Παρόλο που πονάω λίγο ακόμα, νιώθω ότι είμαστε καλύτερα. Κι εγώ το νιώθω αυτό. Γιατί μας έκανε καλό και που βγήκαμε έξω. Μ' αρέσανε σήμερα και τα μπαλόνια και το βροχιολάκι. Νιώθεις ότι όλα, αυτό, ότι όλα αυτά συμβαίνουν για κάποιο λόγο? Ναι. Ότι πάνω εκεί που δεν ήμασταν πολύ καλά, ότι βγήκαμε πάλι έξω, ότι ήρθαμε εδώ, φάγαμε. Ότι μας θέλει το σύμπαν μαζί. Σίγουρα μας θέλει και το σύμπαν και θέλουμε κι εμείς. Πρώτα εμείς το θέλουμε και μετά όλοι οι άλλοι. Μ' άρεσες. Ε? Μ' άρεσες. Για άλλη μια φορά. Όχι, θα έρθει εδώ να μιλήσουμε, θα το λύξουμε το θέμα. Ε? Δεν μπορώ, ρε αγάπη μου, κάθομαι εδώ και να περιμένω, λες και έχω μύτη. Δεν περιμένεις, Σωκράτη, εδώ κάθομαστε εδώ. Ωραία, θα περιμένω τον Νίκο. Θα μιλήσει τώρα. Ο Παναγιώτης προτείνει να μιλήσουμε και εγώ τον ακούω. Ναι, να τελειώσει το θέμα, ρε φίλε. Τώρα ξέρεις, δεν μιλάμε και θα έρθει τον καλά ή θα έρθει πρέπει να γίνονται αυτές οι κουβέντες εδώ που είμαστε όλοι μαζί και τότε να μιλάμε. Να το σου. Σωκράτη, έλα λίγο να μιλήσουμε, ρε φίλε. Τελειώνει το θέμα. Περιμένουμε και την Κυριακή θα έρθει. Παναγιώτη μου, τι να πούμε, ρε φίλε. Έλα, τελειώσει το θέμα. Τι να πούμε, ξέρεις, τώρα. Ρε φίλε, είμαστε όλοι μαζεμένοι και τότε γίνονται και όταν είμαστε μόνοι μας δεν μιλάμε να τελειώσει το θέμα. Να ξεκαθαρίσει, να τελειώνουμε. Είμαστε σαν... Μην κάνουμε τα παιδάκια. Να, ήρθε και η Κυριακή που θέλει. Να τελειώσουμε. Λες και έχουμε να χωρίσουμε τα χωράφια. Δεν έχουμε χωράφια. Ε, τζάμπα ήρθα τότε, δεν μπορώ. Ε, άμα θα χωρίσουμε να κάτσω. Πού πας? Έρχομαι. Λοιπόν, Σωκράτη, λέγε ποιο είναι το πρόβλημα, τι έχει γίνει, τι είχες να απαντήσεις σε αυτά που θεωρείς ότι δεν σου δώσανε βήμα. Δεν έχω να πω κάτι. Προσωπικά δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα. Δεν έχω καμία διάθεση για να τσακωθώ μαζί σου. Όχι κανένα, καμία όμως, γι' αυτό και σου μιλάω εγώ τώρα αυτή τη στιγμή. Και έχω απόλυτο σεβασμό στον Παναγιώτη και δεν έχω καμία διάθεση από εδώ και πέρα να συνεχίσει το οτιδήποτε μεταξύ μας. Σαφώς γι' αυτό και έρθαμε και σου μιλάμε. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο περαιτέρω. Χρειάζεται εγώ να σε ρωτήσω πέντε πράγματα που θέλω για να τη λήξει. Νομίζω ότι αν μπούμε σε διαδικασία ερωτήσεων δεν θα λήξει. Θα ξανα. Γιατί υποθέτω ότι και οι δύο πλευρές έχουν τις δικές τους απόψεις και δεν θέλουν να μπούμε σε τέτοια διαδικασία. Οκ. Ναι. Okay. Θες να τα αφήσουμε δηλαδή έτσι. Ναι. Είναι δική σου επιλογή αυτή. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να τα ανοίξουμε και να τα πούμε. Γιατί εμένα υπάρχουν πράγματα, όπως τα είπα και πριν, που με έχουν ενοχλήσει. Και οι δύο πλευρές έχουν πράγματα που τους έχουν ενοχλήσει και δεν θέλουν να μπούμε σε τέτοια διαδικασία. Θέλεις όμως να μπαίνουμε εδώ μέσα σε αυτή τη διαδικασία, να μπαίνουμε στα live, στο Instagram? Πώς θες να το πάμε? Δεν θέλω να τσακωθώ. Μα δεν τσακωνόμαστε. Δεν θέλω να μπούμε σε διαδικασία καμία συζήτηση. Και δεν υπάρχει λόγος. Ναι, δεν υπάρχει λόγος. Κανένας, ναι, δηλαδή, αυτό. Ούτε να χωρίσουμε το χρυσάφι. Τώρα αυτή τη στιγμή όμως δεν λύνουμε κάτι, από ό,τι καταλάβαμε. Απλά τον παλώνουμε και το κλείνουμε. Δεν τον παλώνεις, το κλείνουμε. Ωραία. Δεν σταματάμε εδώ. Αυτό. Εντάξει, εγώ είμαι διαθέσιμη, ανά πάσα στιγμή, όποτε θες να μιλήσεις, να έρθεις να μου μιλήσεις. Δεν νομίζω ότι έχουμε να πούμε κάτι, ούτε να χωρίσουμε, ούτε να ενώσουμε κάτι. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Κανένας εδώ μέσα. Αυτό μπορούμε και από τις δύο πλευρές είναι να μην συνεχιστεί από εδώ και πέρα το οτιδήποτε. Εγώ από την πλευρά μου θεωρώ ότι ούτε άρχισα κάτι, ούτε θέλω να συνεχίσω κάτι και σέβομαι ότι το λύγουμε και τελειώνει εδώ. Ωραία. Και είναι όλο μια χαρά. Ωραία, τι θα φάμε τώρα? Τώρα θα φάμε ό,τι μαγειρέψουν οι δίπλα. Τι έχει, σήκαμε μοσχάρι.
Φυσικά με μοσχάρι. Ωραία. Αχ, Παναγίτσα μου, σε παρακαλώ. Κάνε να σταματήσουν επιτέλους οι άλλοι να με σχολιάζουν σε αυτά τα επεισόδια. Δεν θέλω καυγάδες, δεν θέλω τσακωμούς, δεν θέλω η Άννα, δεν θέλω η Βίβια, δεν θέλω ο Νίκος να μιλάνε άλλο για μένα. Δεν τα αντέχω άλλο γι' αυτό. Θέλω να ασχολούνται με τα ζευγάρια τους και να ασχολούμαι και εγώ με το μωρό μου. Δεν θέλω κάτι άλλο. Αμήν. Κύριε Πιτελίδο, είμαστε ζευγάρι. Ζευγάρι είμαστε τώρα, φιλικό ερωτικό, δεν ξέρω, παιδιά. Τι είμαστε, Κυριάκο. Είναι δύο ποτήρια από εκεί η κολονάτα. Έλεγα πριν. Ναι. Δώστε μου, λοιπόν, λέγα. Θέλουμε ένα, δύο, τρία, τέσσερα πυρούνια. Πάω να φέρω από δίπλα να δω και το ρύζι. Ναι, να δεις και το ρύζι και να μου πεις. Α, και μαχαίρια θέλουμε. Έρχομαι κι εγώ να σε βοηθήσω. Δεν έχει από εδώ μαχαίρια. Εγώ σου έκανα το χατήρι. Μόνο μου, ναι. Και έχεις απόλυτο δίκιο. Εγώ ήθελα απλά να το λήξουμε. Δεν είχε τη διάθεση να μιλήσουμε. Δεν θέλει καν να μιλήσει. Εγώ έκανα την προσπάθεια να λυθεί. Και εγώ έκανα την προσπάθεια. Ναι, και η Άννα είπε ότι είναι πάντα διαθετημένη να μιλήσουμε και να ανοιχτεί. Από εκεί και πέρα το πρόβλημα δεν το έχουμε εμείς. Θέλει να κερδίσει πάλι. Δεν ξέρω αν θέλει να κερδίσει. Εντάξει, αυτό εγώ έκανα αυτή την κίνηση για να γεμιζώσει όλο αυτό, να τελειώνει αυτό το πράγμα. Γιατί λύσει μέσα 5 χρόνια παιδάκια και μέσα στα σπίτια και γίνεται όλο αυτό το πράγμα. Για μένα λάθος αυτό. Θα σου πω γιατί. Δεν φταίμε. Απλά δείξαμε ανωτερότητα να έρθει να μιλήσει να το λήξουμε. Κάναμε όλη την καλή κίνηση να το λήξει, δεν λύθηκε. Okay. Απλά όσο κάτσε επειδή θέλαμε να μιλήσουμε, δεν λέει δεν θέλω να τσακωθώ. Άρα μάλλον θα έχει την προδιάθεση να τσακωθεί. Εγώ δεν είχα καμία διάθεση να τσακωθώ και δεν νομίζω ότι ποτέ έχω υψώσει τον τόνο της φωνής μου. Απλά χρειάζεται, δεν μ' αρέσει τώρα που βλέπω τον Σοκράτη που είναι μόνος με την Κυριακή, κάθεται και μας το λέει και κάθεται μόνος. Αυτό δεν θέλω. Και εμένα δεν μου αρέσει αυτό και επειδή την Κυριακή την ξέρω πάρα πολύ καλά τι παιδί είναι και επειδή μου, μου το ζήτησε και η Κυριακή να μιλήσουμε, όχι μόνο εσύ. Γι' αυτό πήρα. Ακούσα τον Παναγιώτη και λέω να μιλήσουμε. Δεν θέλει να το λύσουμε. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Απλά δεν μ' αρέσει αυτή η εικόνα που είναι μόνοι τους και όλοι μας. Γιατί μας είναι αυτό που λέει. Δεν μπορώ να δεχτώ αυτό που λέει. Έχω δέκα αυτή την ατάκα. Γιατί δεν σέβεσαι κανέναν Παναγιώτη όταν πέφτει. Την ατάκα την έχω ακούσει ξανά. Το ρύζι θέλει συγκεκριμένη διαδικασία για να το φτιάξει. Για πες. Τι έγινε. Να δοκιμάσει ήθελα. Στην αρχή το ρύζι το παίρνει και το τσιγαρίζει μόνο με λάδι. Μετά προσθέτει τη διπλά αναλογία σε νερό. Ναι. Εννοείται και λάδι και τέτοια για να μην τα κολλήσει. Τα έχω ήδη μέσα αυτά, ναι, εκτός από το τσιγάρισμα. Το αφήνεις να βράσει και στο τέλος χαμηλώνεις φωτιά μέχρι να το πιει όλο. Δεν τα ανακατεύεις καθόλου. Καλά, εντάξει, τώρα εδώ να έχουμε να δεν λέμε. Το έκανα και εγώ, μου βγήκε, ρε. Δηλαδή δεν το ανακατεύεις καθόλου. Εγώ θέλω δεν να θέλεις κάνω... σουρώματα και τέτοια. Θέλ... Να τα αφήσω έτσι λίγο λαποειδές. Θες να το κάνεις ριζότο. Όχι. Αν θες να το κάνεις έτσι όπως σου λέω, το αφήνεις, δηλαδή το βάζεις μετά όχι νερό διπλάσια αναλογία. Στην αρχή δυνατά και μετά το χαμηλώνεις να πιει το ζουμί του, αλλά δεν θέλει καθόλου ανακάτεμα. Μεγάλωσα σε οικογένεια που τα πρώτα χρόνια υπήρχαν μόνο εντάσεις. Έχω δουλέψει πάρα πολύ να φτάσω στο σημείο να μην υπάρχουν εντάσεις στη ζωή. Να σου πω κάτι. Δεν θα μ' αρέσει καθόλου στον καλά να ανοίξω στόμα του. Αφού δεν μιλήσει, να μιλήσει στον καλά και να μιλήσει τώρα που μιλήσαμε. Δεν θα μ' αρέσει. Θα μ' αρέσει καθόλου αυτό. Θα το πεις. Θα το πω, εννοείται πως θα το πω και θα το γράψω χάμενος. Άμα μιλήσει στον καλά και τον ρωτήσει Μαρία και μιλήσει, θα ήθελα να απαντήσει έτσι όπως απάντησε και τώρα. Δεν θέλω να τσακωθώ, δεν θέλω να μιλήσω και θα τον λήξω εδώ. Αν όμως μιλήσει, δεν θα μ' αρέσει. Το δεν θέλω να τσακωθώ δεν έχει όμως καμία βάση. Γιατί δεν θέλω να τσακωθώ, ούτε εγώ να μιλήσω. Θέλω να συζητήσω. Όταν λέει κάποιος δεν θέλω να τσακωθώ, νομίζω ότι έχει την προδιάθεση ότι θα τσακωθεί. Εκείνος έχει την προδιάθεση. Αυτό μπορεί να νομίζει ότι μπορεί να τσακωθούν. Από τη στιγμή που εδώ λες δεν θέλω να μιλήσω, θέλω να πεις το ίδιο ακριβώς και στον καλά. Όχι, μπορεί να θέλει να μιλήσει τον καλά. Ο καθένας να επιλέξει όποτε θέλει να μιλήσει. Καλά, αλλά εγώ όμως μετά από αυτό δεν θα μιλήσω ξανά ποτέ. Μπορείς να μου κάνεις μια χάρη. Μπορείς τον καλά να μιλήσει καθόλου. Όχι, δεν θα μιλήσω. Ούτε σήμερα αναφέρθηκα. Δεν είπα κάτι. Είπα πράγματα, γεγονότα που έχουν συμβεί και μπορεί να μιλήσει. Μπορείς να μιλήσει καθόλου. Ναι, είπα αυτό που νιώθει. Δεν είπε κάτι τέτοιο, κάτι άλλο. Εγώ παιδιά δεν έχω κατηγορήσει ποτέ κανέναν. Δεν κατηγορώ ανθρώπους. Δεν έχω έρθει εδώ για να κρίνω κανέναν. Μας κρίνουν απ' έξω. Γι' αυτό με πειράζει. Πραγματικά αυτό με πειράζει. Που δεν έχω πειράξει, φίλε, εδώ μέσα μίγα. Μη μου κάνεις τέτοια πράγματα, γιατί μη με δεις διαφορετικά, δεν θέλεις, αλήθεια. Δεν μ' αρέσει. Μη με πειράζει, γιατί δεν σε πειράζει, με πειράζει. Αν τώρα είχα κάτι για πώς το λένε, πες ότι μαγειρεύαμε τώρα και τρέχαμε κι εμείς πανικόβλητα. Ασχολούμαστε τώρα να δεις με τις βλακίες. Άλλα από εκεί. Πάλι να φέρουμε τον Πάνο σε δύσκολη θέση.
Γιατί να το φέρουν. Ήρθε σε δύσκολη θέση. Ήρθε σε δύσκολη θέση ο Πάνος. Γιατί. Γιατί ήταν να διαλέξει ανάμεσα σε σένα, που είσαι παλιός και είσαι φίλος του και ξέρω τι είχες υποχρεώσει στην Αθήνα. Εγώ ήρθα σε δύσκολη θέση, όχι ο Πάνος. Εμένα μείωσε αυτό που έκανε ο Πάνος. Δεν το έκανε για σημείο σου, Πάνος. Δεν ξέρεις έναν άνθρωπο. Το ξέρω ότι δεν το έκανε, αλλά δεν εμένα πως σε αγούστηκε. Εντάξει, δεν θέλω. Δεν θέλω να ξανασυμμετέχω και στο είχα ξαναπεί αυτό. Δεν θέλω να συμμετέχω πουθενά σε κανένα διαγωνισμό. Ποτέ μη βγω έξω, ποτέ μη σώσω και βγω έξω. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν τους δίνω. Δεν πουλάω. Δεν τους δίνω φυλάκια, δεν τους δίνω αγκαλίτσες, δεν τους δίνω τέτοιο. Δεν πουλάω. Είμαι εδώ για το χαρακτήρα μου. Ούτε για τα φιλιά μου, ούτε για τη γεύση των χιλιών μου, ούτε για τίποτα δεν είμαι εδώ. Είμαι εδώ για το χαρακτήρα μου. Σε όποιον αρέσει ο χαρακτήρα μου. Δεν αρέσει και σε κανέναν. Εσύ όταν θα καταλάβεις ότι πρέπει να μιλήσεις και να πεις αυτά που πρέπει να πεις. Τι να πω δηλαδή. Τότε θα αλλάξουν πολλά. Όσο θα κρατάς κλειστό το στόμα σου, οι υπόλοιποι θα πατάνε πάνω σου και θα ανεβαίνουν. Κανένας δεν πατάει για να ανέβει. Ας ανέβει, όλοι ανεβαίνουν με την αξία τους. Αλλά η αξία τους κάποια στιγμή, εκεί που πατάνε στους άλλους, έτσι. Δεν είναι, η σκάλα δεν είναι σταθερή. Τρεμοπαίζει. Όταν λες ψέματα στα παιδιά μες στο σπίτι, όταν λες ψέματα σε όλο τον κόσμο που σε παρακολουθεί, όταν λες ψέματα στους θαυμαστές σου μέσα σε εισαγωγικά, όταν λες πράγματα που κοροϊδεύεις και ειρωνεύεις έναν άνθρωπο, ενώ αυτά που λες ότι δεν τα έχεις κάνει, τα έχεις κάνει, είσαι γελίος. Εγώ αυτό ξέρω. Και εσύ είσαι ο μόνος που μπορείς να αποδείξεις την αλήθεια. Και προτιμάς να κρατάς κλειστό το στόμα σου γιατί, για να προστατεύεις ανθρώπους. Έτσι είμαι στη ζωή μου. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Δεν ξέρω τι γίνεται έξω από το σπίτι. Όπως εσύ δεν ξέρεις τι γίνεται έξω από το σπίτι. Εντάξει, δεν με νοιάζει. Δεν μπορώ να βγω εγώ αυτή τη στιγμή και να πω ναι, έχω σχέση με τον Νίκο. Και εσύ να βγεις έξω από το σπίτι κάποια στιγμή και να πεις ποια ήταν η Vivian. Δεν θυμάμαι καν. Και συνεχίζω τη σχέση που είχα έξω από το σπίτι. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Εγώ να εκτεθώ και να κάνω αυτά τα ψέματα δεν θα τα κάνω. Θα μιλήσω ειλικρινά και θα πω ότι είναι να γίνει, θα γίνει έξω από εδώ. Εμένα η ζωή μου είναι έξω από εδώ. Δεν είναι εδώ μέσα. Ούτε εσύ ξέρεις τι γίνεται σε μένα έξω από το σπίτι, ούτε εγώ ξέρω τι γίνεται έξω από το σπίτι. Το ξέρουμε πολύ καλά και οι δυο μας αυτό. Όταν θα μάθουμε τι γίνεται, τότε θα βάλουμε ταμπέλα. Να βάλω μία ταμπέλα γιατί. Για να ευχαριστήσω εδώ το σπίτι. Όχι, αλλά δεν είναι να ευχαριστήσω το σπίτι. Είναι ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν ταυτιστεί μαζί σου και γουστάρουν αυτό που κάνεις με τον Νίκο. Εντάξει, αυτό. Απλά δεν θες να τους δώσεις την ικανοποίηση, δεν θες να δείξεις σε κάποιους άλλους έξω από το σπίτι ότι ξέρεις τι, δεν βάζω ταμπέλες όπως λες γιατί πρέπει να μην τους πληγώσω. Ναι, μπορεί να μην θέλω να πληγώσω και ανθρώπους. Μπράβο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Είναι δικαίωμά σου, τι α πω εγώ. Γιατί εσύ θες να πληγώσω ανθρώπους. Δεν έχω κάτι εγώ έξω από τη ζωή μου για να πληγώσω ανθρώπους. Ούτε εγώ έχω κάτι έξω από τη ζωή μου. Δυστυχώς να σου πω κάτι, όλοι αυτό δεν λένε. Τι α πω εγώ τώρα. Εσύ και για σένα λένε το ίδιο. Μα ναι, εμένα δεν λένε τίποτα. Γιατί εγώ δεν είπα ότι δεν κρύφτηκα με σένα. Εγώ κρύφτηκα με σένα. Ναι, νομίζω ότι εντάξει. Δεν κρύφτηκα. Είσαι πάρα πολύ διακριτική. Από την πρώτη στιγμή. Και το σεβάστηκα και κράτησα αυτή τη στάση. Δηλαδή θα έπρεπε να είμαι έτσι από την πρώτη μέρα να έρχομαι να δοκιμάζω τη γεύση από τα χείλη σου. Όχι βέβαια, δεν υπάρχει. Δεν είμαστε όλοι άνθρωποι το ίδιο. Εντάξει, ναι, έχεις δίκιο, δεν λέω κάτι. Και σέβομαι και αυτό που λες, ότι δεν θες να κάνεις κάτι εδώ μέσα, θα το κάνεις έξω. Το σέβομαι, δεν είναι απόλυτα. Μα η ζωή είναι έξω από εδώ. Για ποιο λόγο να εκθέσω τη ζωή μου εδώ μέσα. Έχω εκθέσει ήδη πολλά πράγματα. Γιατί να εκθέσω και αυτό. Γιατί να το εκθέσω και στο τέλος να βγω και χαζή. Ότι ο Νίκος έξω από το σπίτι είχε και κάτι άλλο, γιατί εγώ το φοβάμαι αυτό. Όπως το φοβάσαι κι εσύ και καλά κάνεις. Εγώ δεν φοβάμαι τίποτα. Δεν φοβάσαι τίποτα. Εντάξει. Δεν φοβάμαι τίποτα. Ακόμα κι αυτό να είναι, ήταν επιλογή η οποία θα πω ότι ήταν λάθος. Δεν θα πω ότι ήταν κάτι κακό. Πήρα από σένα πράγματα. Κέρδισα. Κατάλαβες. Εμπειρία λέγεται αυτό. Αυτό λέγεται εμπειρία. Πέντε λεπτά. Καλά, μετά το. Δεν κουνιέσαι, ρούπο. Τι θα κάνω. Τι ξέρω. Μπορείς να πω τι εννοείς, δεν κουνιέσαι. Ότι είπε ο γιατρός. Άντε καλέ. Ότι μου ταιριάζει να είμαι παντρεμένη στην κουζίνα. Καλό αυτό. Δεν πηγαίνει σε όλες να είναι στην κουζίνα. Πού, πά καλά. Γιατί, άμα είμαι καλά, τι. Η μαμά μου, να είσαι καλά. Η μαμά μου μέχρι 9 μηνών δούλευε. Δεν σου είπα να μην είσαι κατάγκητος στο σχολείο. Ναι, τώρα.
Αλλά δεν θα κάνεις ό,τι κάνεις τώρα. Δεν θα μπορώ, νομίζω. Λέω. Δεν θα μπορώ να δένω τα κορδόνια μου, θα μου τα δένει. Δεν θα ρισκάρω τον Πέδαρο να... Α, τον Πέδαρο, έχεις κάνει όλο το πρόγραμμα. Τι θα βγει, νομίζω. Μπορεί να βγει η κορίτσι. Δεν το ξέρεις. Μπορεί να έχεις διπλή καψούρα μετά. Και μετά τελείωσε. Γι' αυτό τα λέω εγώ. Πολλά είναι το μυαλό μας εδώ μέσα με βλακίες και έξω μας περιμένουν πράγματα συγκλονιστικά. Τι σκέφτεσαι? Εικόνες. Εικόνες, τι εικόνες? Τι εικόνες? Πώς θα είμαστε, αγάπη μου, έξω. Είσαι μια γαράδα, εγώ θα με... έτσι. Έχεις θέμα αν θα χαλάσεις σώμα ή όχι? Όχι. Καθόλου. Γιατί να χαλάσεις? Να, μου προσέχεις. Αυτό είναι... Αν δεν έχεις προβλήματα υγείας και αν προσέχεις μετά αρκετά και λίγο ένα εξάμηνο λίγο ζοριστείς, επανέρχεσαι εύκολα. Αλλά όχι, δε, μπροστά σε αυτό που έχω να ζήσω, δεν με ενοχλεί καθόλου. Εσένα σε πειράζει? Τι πράγμα? Που θα χαλάσει το σώμα μου. Για το δικό μου θα χαλάσει. Όχι. Όχι, βέβαια. Τι να με πειράζει? Είσαι τρελή. Το έχεις σκεφτεί ποτέ? Όχι με μένα, γενικά. Όχι, γενικά δεν το έχω σκεφτεί. Με σένα το έχω σκεφτεί. Όχι, γενικά ότι μπορεί η γυναίκα αφού κάνει παιδί και μετά να αλλάξει, να μην είναι η ίδια όπως ήταν. Δεν θα είναι η ίδια όπως ήταν οι γυναίκες που είναι. Δεν είναι τόσο δυνατές. Δεν σας έχω ποτέ ότι μπορεί να χαλάσει σώμα σου ή να τα αφήσει να χαλάσει σώμα σου. Ποτέ δεν το έχω ακούσει. Εντάξει, όσο να είναι ένα χρόνο, περνάς από 40 κύματα. Σίγουρα θα προσέχεις. Δεν είσαι άνθρωπος που θα αφαιθείς. Δεν το ξέρεις. Δεν είσαι. Καλά, και να αφαιθείς, θα σε αφήσω εγώ να αφαιθείς. Επειδή εγώ δεν αφήνω μου καθόλου. Τι να μου κάνεις, θα με παίρνεις από το κρεβάτι και με πετάς στο διάδρομο. Θα σου λυπάμαι, ναι, εννοείται. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Μαρία. Τι κάνετε? Καλά. Πώς πάει η εγκυμοσύνη? Έλα, σηκώ. Και ξαναπερνάει μπροστά. Ήταν ωραίο. Ήταν ωραίο αυτό που σου είπε. Γιατί μας κόψατε? Ήταν πολύ ωραίο. Πώς πάει, παιδιά? Οκ. Ψηφίζω και μετά κι εσείς με τη σειρά σας. Μιχαλιό. Έλα, κάνε τάκι τώρα. Και τρώμε. Λοιπόν, το είδατε. Έχει πολύ ωραία εικόνα το πιάτο. Μυρίζει ωραία επίσης. Ωραία κάνανε και τα μαχαιροπύρουνα. Τους έβλεπα που δουλεύαν ωραία μαζί. Λίγο σκληρό το μασχαράκι. Όλα θα το δω. Νόστιμο είναι. Πολύ νόστιμο. Μπράβο τους. Παρόλο είναι για να είμαι σίγουρη. Λοιπόν. Μου είπαν ότι βάλανε... Δεν μου το είπανε, το είδα από το ταμαρίνι. Σήκω. Ντομάτο. Δεν ξέρω τι άλλο. Πολύ ωραίο. Δυστυχώς, έχω βάλει σε όλους τεσσάρια, γιατί μου αρέσαν όλα. Καλά, σε κάποια σημεία το κρέας έχει αρπάξει, φαίνεται. Αν κάνει η κάμερα κοντινάκι, θα φανεί. Επίσης είναι λίγο, εντάξει, μοσχάρι, είναι δύσκολο να μαλακώσει μέσα σε μία ώρα. Οπότε τα μεγαλύτερα κομμάτια είναι πολύ πιο σφιχτά, κρατάνε πολύ πιο σφιχτά. Επίσης θεωρώ ότι είναι ένα τσακ πιο γλυκό. Θεωρώ ότι είναι ένα τσακ πιο γλυκό από όσο θα το ήθελα. Γι' αυτό θα βάλω και ένα τσακ παραπάνω κανέλα από όσο θα το ήθελα.
Από μένα ένα 4. Αυστηρός. Μωρό μου, έχει καεί το κρέας. Το βλέπεις, κοίτα. Το βλέπεις ότι έχει καεί σε σημεία. Τους έχει αρπάξει. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ίσως ένιωσα ότι είχε λίγο παραπάνω αλάτι. Παρόλο που βάζω πολύ αλάτι στα φαγητά μου, αλλά αυτό λίγο παρά ήταν. Αυτό από μένα, δεν έχω λόγια. Μπράβο. Κυρία Τερατίνα. Λοιπόν, θα φάω μια τελευταία, θα φύγουμε τώρα. Αυτό από μένα ήταν πολύ καλό. Μπράβο στα παιδιά. Μου φωνάζουνε. Έλα, φάει, φάει. Είναι τέλειο. Ωραίο. Ας φάω τώρα και λίγο κρέας. Εσύ κάνεις αναμετάδοση. Ναι. Ωραία. Πόπο, δεν καταλαβαίνω ρε μόνο μου, δεν έχω γεύση. Είμαι άρρωστη. Ωραίο. Λίγο σκληρό το κρέας. Α, όχι. Έλα, φάει και εσύ λίγο. Φάει, φάει. Εγώ θα φάει εσύ. Δεν θες, τρώω και το μερίδιο σου. Για μένα πάρα πολύ εύκολα, πανεύκολα, ένα 5. Πολύ ωραίο. Πω, πω, πω. Μετά από αυτή τη δοκιμή τη σύντομη, μπορώ να ψηφίσω. Και θα βάλω. Τι τρως? Να δοκιμάσω εγώ. Και θα βάλω 555. 5-5-5-5-5. Θα μετρήσει για 5 βέβαια. Αλλά αν μπορούσα θα βάλω πάρα πολύ ωραίο. Μου είχε λείψει το μουσχάρι σε αυτό το σπίτι. Κάποιος θα το μαγειρέψει σωστά. Μου αρέσει το φρούτο πάρα πολύ μέσα. Το σίκο που έχει μέσα. Το αλάτι του είναι τέλειο. Γλυκίζει και συσβήνει μετά το ρύζι. Σούπερ, μπράβο στα παιδιά. Και είναι και ένα ζευγάρι το οποίο. Λέω εγώ, μιλάω εγώ, τρώγεσαι. Είναι ζευγάρι το οποίο είναι καινούριο και το ότι κατάφεραν και συνεννοήθηκαν τόσο άψογα στην κουζίνα είναι πολύ μεγάλη μαγιά. Συγχαρητήρια, πεντάρια. Ελπίζω να πάτε αυτό το Σαββατοκύριακο έξω και να μας σκέφτεστε και να μας φέρετε πολλές φωτογραφίες να δούμε πόσο ωραία είναι και εκεί έξω. Είναι κανέλα, το σίκο εντάξει το έχουμε δει. Πάλι το μέλι, με κυνηγάει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, όπως λέω στο κάθε διαγωνισμό για το φαγητό, με τον Τάδρο έχουμε ένα θέμα με το φαγητό. Κάτι λένε μέσα και εσύ μωρά μου το έβαλε στο αλάτι και είναι παραπάνω το αλάτι και δεν ξέρω εγώ τι. Ο άλλος μου λέει ότι θέλει το μοσχάρι πάνω από μια ώρα για να μάκω. Εγώ δεν τα ξέρω αυτά. Δεν ξέρω πώς γίνεται, πώς μαλακώνει. Εγώ κοιτάω το αποτέλεσμα και τη γεύση. Αυτό μένει στον Ταύρο. 5 και επηρεάστηκα το ότι πεινούσα τόσο πολύ. Και όταν πεινάω θολώνω, δεν μπορώ. Λοιπόν, ευχαριστώ παιδιά. Άρπαξε λιγάκι, αλλά δεν πειράζει, τα τρώμε και καμένα όταν πεινάμε. Έλα, θα σταΐσω. Όχι, φάει εσύ πρώτα. Θέλω να σταΐσω, σου λέω. Νομίζω σου δώσα σήκω, αγάπη μου. Ακάδω. Εντάξει, πάρα πολύ καλό.
Και το κρέας νομίζω είναι ψημένο όπως πρέπει. Το αλάτι είναι εκεί που πρέπει να είναι. Η ψήφιτα είναι καλή. Νομίζω έχει λίγο παραπάνω λάδι, το οποίο δεν μου αρέσει τόσο όταν μπαίνει παραπάνω από το κανονικό. Ο δικός σου βάθμος είναι αυτός. Ναι, αγαπώ. Ωραία, εσύ είναι ο βάθμος. Λοιπόν... Ήταν πολύ καλό, εμένα μου άρεσε. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Νομίζω ότι βέβαια θα ήθελα κάτι παραπάνω για να αγγίξει την τελειότητα. Το λουλούδι, το οποίο μην το φυσήξεις, απλά το αφήνεις και καίγεται. Γιατί και εσύ είσαι κάτι τέτοιο. Είσαι ένα φλογερό τριαντάφυλλο που βγάζει φωτιά. Ευχαριστώ. Αυτό δεν το φυσάς, το αφήνεις και καίγεται. Και μετά. Και μετά έτσι όπως καίγεται, το σβήνεις, αλλά όταν θα έχει καεί όλο. Ήταν από τα καλύτερα πιάτα που δοκίμασα αυτή την εβδομάδα. Και επειδή είναι το τελευταίο πιάτο και δεν θα υπάρξει άλλο, θα βάλω και το μεγαλύτερο βαθμό. Μπράβο. Εσύ, θα τρως. Να τελειώσει, απαντήσω. Σε τελική ευθεία είναι αυτό το καλά και άλλα πέντε. Ένας από εσάς θα φύγει από το σπίτι του Παροβλάβου. Αυτό είναι το κακό κομμάτι της μέρας. Κάνει τη συνομιλία ότι εσύ τα έχεις μάλλον με έναν άνθρωπο της παραγωγής. Δεν το διαψεύει ο Αντρέας, λέει δεν το αφήνει ανοιχτό. Γίνεται το ίδιο με τον Σοκράτη και την παλιά παίκτρια και ο Σοκράτης γελάει. Καμία σχέση. Σέβομαι τον Παναγιώτη και δεν επιθυμώ να μιλήσω και να πω κάτι άλλο παραπάνω. Δεν αντέχω άλλο, Μαρία, όλο αυτό γενικά. Με έχει κουράσει πάρα πολύ. Είχε κάποια υβριστικά σχόλια προς εμένα και ως προς τη σχέση με την Κυριακή και σε αυτά τα σχόλια είχε πατήσει like η Άννα. Και με πιάνει off the record και μου λέει Σοκράτη, θες να ρίξουμε ένα καυγά. Λες και ο Σοκράτης είναι άτομο τώρα να κάτσει να μανουριάζει. Α, ναι. Πώς χρόνων είσαι? 30. 30 είσαι. Mm-hmm. Δείχνεις πολύ μεγάλη, πιο όρημη από την ηλικία σου. Και η Vivian και ο Σοκράτης είναι δύο άτομα εκρηκτικά. Εκφράζουν την άποψή της, αλλά κάποιες φορές ίσως να την εκφράζουν λάθος. Τι είπε ο Σοκράτης? Δεν μ' αρέσει να με βάζει στο ίδιο καλούπι εμένα και τη Vivian. Κάτσε! Vivian! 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 Θα πάρεις κάρτα, Vivian!